Μικρή αυλαία. Θέατρο και ιστορία. Στη σημερινή εκπομπή θα ακούσουμε το πρώτο μέρος από το έργο του William Shakespeare, Ιούλιος Καίσαρ, σε μετάφραση Καρθαίου. Πριν ακούσουμε το έργο, η Έλπη Μαλικέντζου θα μας πει λίγα λόγια. Ο Ιούλιος Καίσαρ είναι από τα πιο δημοφιλή και πολυπαιγμένα έργα του Σέξπιρ και δίκαια θεωρείται σαν ένα ποιητικό αριστούργημα. Παρουσιάστηκε για πρώτη φορά στο Λονδίνο, στο Globe Theatre, το 1599. Το δράμα πλέκεται γύρω από τη δολοφονία του μεγάλου και ένδοξου Ρωμαίου και τα επακόλουθά της. Την υπόθεση ο Σέξπιρ την πήρε από τον Πλούταρχο. Και όχι μόνο την υπόθεση, αλλά και το χαρακτηρισμό των προσώπων. Ο Πλούταρχος για τον Σέξπιρ υπήρξε όχι μόνο πηγή έμπνευσης, από την οποία άντλησε πολλές υποθέσεις των έργων του, αλλά και δάσκαλος της ελευθερίας που χαρακτηρίζει το αρχαίο ελληνικό πνεύμα. Κεντρική ιδέα του έργου είναι η πάλη ανάμεσα στο καλό και στο κακό, ο αγώνας για την ελευθερία, για το πνεύμα της δημοκρατίας. Στον Ιούλιο Καίσαρα ο Σέξπιρ προσπάθησε να δώσει σε θεατρική μορφή το κακό που όταν ξαπολιέται στον κόσμο καίει και καταστρέφει. Έτσι το πρόσωπο του Καίσαρα δεν είναι μόνο ιστορικό αλλά και συμβολικό. Και καθώς σκοτώνεται στην αρχή της τρίτης πράξης δεν παίζει το μεγαλύτερο θεατρικά ρόλο. Είναι όμως το ισχυρό σύμβολο και ο συνεκτικός κρίκος του έργου. Το πνεύμα του Καίσαρα είναι το πνεύμα του ατόμου που θέλει να κυριαρχεί πάνω από όλους και απ' όλα, που έχει διαστάσεις ήρωα, ημίθεου και νοοτροπία τυράννου. Αντίθετα ο Βρούτος, ο στενός φίλος του Καίσαρα που θα γίνει ο δολοφόνος του, είναι η προσωποποίηση του δημοκρατικού πνεύματος, της τιμιότητας και της δικαιοσύνης στην καθολική τους όμως μορφή, ενώ για τον Κάσιο όλα αυτά αποτελούν ζήτημα ατομικού αιτήματος. Τέλος, ο Αντώνιος είναι η προσωποποίηση του δημαγωγού χωρίς ηθικούς φραγμούς. Γύρω από αυτά τα κεντρικά πρόσωπα θα πλεχτεί το δράμα. William Shakespeare, Ιούλιος Καίσαρ. Παίζουν με τη σειρά που ακούγονται οι ηθοποιοί: Ορφέας Ζάχος, Σταύρος Ζαλμάς, Δημήτρης Τσούτσης, Σωτήρης Βάγιας, Τρίφων Καρατζάς, Δημήτρης Γούσης, Λόισκα Βαγιανού, Μινάς Χατζησάβας, Γιώργος Παρτσαλάκης, Τάκης Βουλαλάς, Γιώργος Λέφας, Λευτέρης Ελευθεριάδης. Μουσική επιμέλεια Ολυμπία Κυριακάκη Λουκίσα. Επιμέλεια ήχων Δόμνα Κατογλίδου Στεφάνου. Ρύθμιση ήχου Σπύρος Καβακόπουλος. Σκηνοθεσία Στέλιος Παπαδάκης. Οργάνωση παραγωγής Βίκη Μουνδρέα. Σύρτε από εδώ ακαμάτες στη δουλειά σας. Τραβάτε ευθύς. Είναι σήμερα σκόλη. Δεν ξέρετε λοιπόν πως οι τεχνίτες δεν μπορούν μέρα εργάσιμη σας σήμερα να γυρνούν έξω δίχως τα σημάδια της τέχνης τους. Εσύ τι δουλειά κάνεις? Εγώ είμαι κύριε Μαραγκός. Και πού είναι η πέτσινη ποδιά σου και το μέτρο, Και τι έχεις βάλει τα καλά σου ρούχα? Εσένα κύριε, ποιο είναι το επάγγελμά σου? Ω κύριε, προς ένα καλό τεχνίτη, εγώ με καθώς λένε να σκιτζείς. Τι δουλειά κάνεις λέω, μίλα σκέτα. Στην ψυχή μου κύριε, εγώ έχω μια δουλειά που λέω πως μπορώ να την κάνω με ήσυχη καρδιά. Γιατί μα την αλήθεια κύριε, την τέχνη μου είναι να διορθώνω παλιωτόμαρα. Τι δουλειά! Τι δουλειά βρε Ζαχάρη! Α, παρακαλώ κύριε, μην το παραξηλώνεις μαζί μου. Ωστόσο αν ίσως και έχεις ξυλωθεί πουθενά, εγώ μπορώ να σε διορθώσω ώσπου να πεις κείμενο. Τι πάει να πει να με διορθώσεις Αφθάδη? Να σε μπαλώσω κύριε. Είσαι λοιπόν μπαλωματής? Στην ψυχή μου κύριε, τη ζωή μου την περνώ με το σουβλί μου. Είμαι να πούμε κύριε γιατρός για τα παλιά παπούτσια. Όταν βρεθούν σε μεγάλο κίνδυνο, τα κάνω πάλι γερά. Όλοι, καθώς πρέπει οι άνθρωποι, όσοι έβαλαν ποτέ πόδι σε βοηδετόμαρο, έχουν περπατήσει επάνω στο έργο των χεριών. Α, και πώς δεν είσαι τώρα στο εργαστήρι σου? Γιατί γυρνάς μόνος αυτούς στον δρόμο? Στην ψυχή μου, κύριε, για να λιώνουν τα υποδήματά τους και να βρίσκω ατός μου πιο πολλή δουλειά.
Μα αλήθεια, κύριε, σήμερα αφήσαμε τη δουλειά μας για να δούμε τον Καίσαρα και να καμαρώσουμε το θρίαμβό του. Να καμαρώσετε τι? Ποιες χώρες πήρε? Ποιοι στρατηγοί οι ρηγάδες νικημένοι θα δοξάσουν δεμένοι πίσω από τα άρματα των ερχομό του, Ο Κούτσουρα και ο Πέτρες, σκληρές καρδιές, κακοί Ρωμαίοι. Τα μάτια σας δεν είδαν τον Πομπείο? Πόσες φορές σας καρφαλώσατε άλλοτε στα τυχιά, σε μπεντένια, σε πύργους, σε παράθυρα και πάνω στις καμινάδες των σπιτιών. Και εκεί με υπομονή, με τα μωρά στα χέρια, προσμένετε όλη μέρα για να δείτε το μεγάλο Πομπείο να περνάει από τους δρόμους της Ρώμη. Και τώρα έχετε βάλει τα καλά σας, Τώρα έχετε γιορτή. Τώρα στρώνετε άντι στον δρόμο αυτού που έρχεται να κάνει το θρίαμβό του πάνω στο αίμα του Πομπείου. Πηγαίνετε από εδώ! Σύρτε, καλοί μου φίλοι, σύρτε! Δες τι εύκολα μπορεί να μαλακώσει το πρόστιχό τους μέταλλο. Σαν ένοχοι βουβαίνονται και φεύγουν ντροπιασμένοι. Τώρα πήγαινε αίσιο στο Καπιτόλιο. Εγώ θα πάω από εδώ. Κοίτα, όπου βλέπεις στολισμένα γιορτάσιμα τα αγάλματα, βγάζε τους τα στολίδια. Μα μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Ξέρεις πως σήμερα είναι γιορτή. Έχουμε Λουπερκάλια. Αδιάφορο. Δεν πρέπει να απομείνει άγαλμα στολισμένο με τα τρόπαια του Καίσαρα. Εγώ θα πάω ένα γύρο να διώξω από τους δρόμους τον όχλο. Άμε να κάνεις το ίδιο κι εσύ. Όπου τους πετυχαίνεις, συγκεντρωμένους διώχνε τους. Αν βγάλουμε τα νέα φτερά που αυξαίνουν στις φτερούγες του Καίσαρα, θα κόψουμε κάπως το πέταγμά του. Αλλιώς καθώς πηγαίνει θα ανεβεί πιο πάνω από ό,τι βλέπει ανθρώπου μάτι και θα κρατεί από κάτω όλους εμάς στη σκλαβιά και στο φόβο. Καλπουρνία! Κύριέ μου. Άκου, την ώρα που θα τρέξει ο Αντώνιος ή θα πας να σταθείς στο πέρασμά του. Άκουσε, Αντώνιε. Προς τα γη, κυριέ μου. Μην ξεχάσεις, Αντώνιο, όταν τρέξεις, στο διάβα σου να αγγίξεις την Καλπουρνία. Οι γεροντότεροι πιστεύουν πως η στήρα γυναίκα αν την αγγίξει κανένας από αυτούς που τρέχουν σήμερα στον ιερό του το δρόμο, διώχνει από το κορμί της την κατάρα της ακαρπίας. Ναι, θα το θυμηθώ. Άμα ο Καίσαρας πει να γίνει κάτι, πες πως έγινε κιόλας. Εμπρός τώρα. Ας αρχίσουν και ας γίνουν όλα τα ιερά συνήθεια. Ποιος με κράζει? Να πάψει κάθε θόρυβος! Σιωπή! Ποιος με κράζει από το πλήθος? Μια φωνή γρικό πιο δυνατή και από τις Άλπιγγες να κράζει Καίσαρα. Εμπρός, σας μιλήσει. Ο Καίσαρας σε στράφηκε να ακούσει. Φυλάξω από τους ιδούς του Μάρτη. Ποιος είναι αυτός? Ένας μάντης. Και λέει να φυλαχθείς από τους ιδούς του Μάρτη. Ας έρθει εδώ να δω το πρόσωπό του. Έβγα φίλε από αυτού. Παρουσιάσου στον Καίσαρα. Τι λες? Για πες το πάλι. Φυλάξω από τους ιδούς του Μάρτη. Ονειρεύεται. Αφήστε το να προχωρήσουμε. Πάμε βρούτε να δούμε που θα τρέξουν. Εγώ δεν θα έρθω. Έλα παρακαλώ. Δεν μου αρέσουν οι αγώνες. Από μένα λείπει εκείνη η ζωηράδα που έχει ο Αντώνιος. Όμως δεν θέλω Κάσιε να σου γίνω με εμπόδιο. Θα σε αφήσω. Βρούτε, είναι καιρός που σε προσέχω. Δεν βρίσκω πια στα μάτια σου όλη εκείνη τη γλύκα. Την αγάπη που είχα πρώτα συνηθίσει να βλέπω. Πολύ ψυχρό, πολύ κλειστό σε βρίσκω για το φίλο που τόσο σ' αγαπάει. Κάσιε, μη γελιέσαι. Αν φαίνεται το βλέμμα μου κρυμμένο κάτω από σκέπη, είναι γιατί κρατώ την αγωνία μου γυρισμένη προς τον εαυτό μου. Ναι, με βασανίζουν τον τελευταίο καιρό διάφορες γνώμες που πολεμιούνται μεταξύ τους. Και ας μη δίνουν στον τρόπο μου άλλη εξήγηση, παρά πως ο φτωχός ο Βρούτος, όντας σε πόλεμο με τον εαυτό του, λησμονεί να δείξει την αγάπη του στους άλλους. Τότε παρεξηγούσα ως τώρα, Βρούτε, τη διάθεσή σου. Και γι' αυτό η καρδιά μου είχε μέσα της τάψης σπουδαία σχέδια και στοχασμούς σοβαρούς. Πες μου, Βρούτε, μπορείς να δεις το πρόσωπό σου? Όχι. Γιατί τα μάτια δεν μπορούν, Κάσιε, να δούνε τον εαυτό τους, παρά μόνο άμα καθρεφτιστούν κάπου αλλού. Έτσι είναι. Και πολλοί το λογαριάζουν για δυστύχημα, Βρούτε.
να μην έχεις έναν τέτοιο καθρέφτη που να δείχνει την κρυμμένη σου αξία, ώστε να δεις την εικόνα σου ο ίδιος. Έχω ακούσει πολλούς από τους πρώτους μες στη Ρώμη, εξών από τον αθάνατό μας Καίσαρα, να μιλούν για το Βρούτο. Κι όλοι λένε, στενάζοντας για τη βαριά σκλαβιά μας, άμποτε να είχε μάτια ο γενναίος Βρούτος για να δει τον εαυτό του. Σε ποιους κινδύνους θέλεις να με σύρεις, φίλε μου, και με βάζεις να αναζητήσω στον εαυτό μου πράγματα που δεν τα είχα ποτέ. Γι' αυτό ετοιμάσου, αγαπητέ μου Βρούτο, να με ακούσεις. Τι φωνές είναι αυτές? Πολύ φοβούμαι μην κηρύξει τον Καίσαρα ο λαός βασιλιά. Πώς? Φοβάσαι? Αυτό σημαίνει πως δεν θέλεις να γίνει. Όχι, δεν θέλω, Κάσιε. Κι όμως τον αγαπώ πολύ. Μα πες μου, τι με κρατείς τόση ώρα? Τι έχεις να εμπιστευτείς σε μένα? Λοιπόν, η ουσία της ομιλίας μου τώρα είναι η τιμή. Δεν ξέρω τι στοχάζεστε εσύ και ο άλλος κόσμος για τούτη τη ζωή. Όσο για μένα, θα το είχα πιο καλά να λείπει αυτή και όλα της τα αγαθά, παρά να υπάρχω και να φοβούμαι ένα άλλο όμοιό μου πλάσμα. Λεύτερος έχω έρθει σε αυτόν τον κόσμο, κι εγώ καθώς και ο Καίσαρας. Το ίδιο κι εσύ. Από το ίδιο έχουμε φάει κι εμείς ψωμί. Το ίδιο βαστούμε οι δυο μας, όπως κι αυτός του χειμώνα τα κρύα. Και τώρα αυτός μας έγινε Θεός. Και ο Κάσιος είναι μόνο ένα άθλιο πλάσμα που πρέπει να λιγάει στα δυο, άμα εκείνος κάνει μόνο όπως του γνέφει. Τότε που ήταν στην Ισπανία, τον πείραζαν οι θέρμες. Και τη στιγμή που ήταν να του έρθει η ζέστη, τον έβλεπα να τρέμει. Μάλιστα, έτρεμε αυτός, ο Θεός. Ο Θεή, με κάνει αλήθεια να απορώ σαν βλέπω έναν που είναι έτσι αδύνατη η ψυχή του να πρωτεύει του κόσμου το περήφανο στάδιο και να παίρνει αυτός μονάχα το στεφάνι της νίκης. Άλλες φωνές. Χαρώ πως θα φορτώσαν στο κεφάλι του Καίσαρα κι άλλες πάλι τιμές. Λέ μου φίλε, αυτός θα δρασκελάει το μικρό του το κόσμο σαν κολοσσός και όλα εμείς τα ανθρωπάκια γυρνούμε κάτω από τα γιγάντια σκέλια του. Βρούτος Καίσαρας. Τι είναι μέσα στη λέξη Καίσαρας κρυμμένο? Γιατί το όνομα αυτό να ηχεί καλύτερα από ό,τι το δικό σου? Ντροπή σου, κόσμε! Ρώμη, έχει σβήσει η ευγενικιά σου γέννα. Ποιος αιώνας στον κόσμο από του μεγάλου κατακλυσμού τα χρόνια ήσαμε τώρα δοξάστη από έναν άνθρωπο μονάχα? Και πότε όταν μιλούσαν για τη Ρώμη είπε ως τώρα κανένας πως τα πλατιά της τείχια κλείνουν μέσα έναν άντρα μονάχα? Όμως και οι δυο μας ξέρουμε από τους πατέρας μας πως ζούσε μια φορά κάποιος Βρούτος που άλλο τόσο θα δεχόταν να δει μέσα στη Ρώμη το διάβολο όσο και ένα βασιλιά. Πως μ' αγαπάς δεν έχω αμφιβολία. Σε ποια πράξη με σπρώχνεις το μαντεύω. Το τι έχω στοχαστεί για αυτά που λες και για την εποχή μας θα σου το πω άλλη μέρα. Για την ώρα θα σε παρακαλέσω στη φιλία μας μη με ρεθίζεις άλλο. Αυτά που μου είπες θα τα σκεφτώ. Όμως ευγενικέ μου φίλε, και υπόψη σου τούτο, πως ο Βρούτος θα προτιμούσε να είναι χωρικός παρά να λογαριάζει τον εαυτό του με τα τέκνα της δρόμης και να ζει με τις σκληρές συνθήκες που όπως φαίνεται ετοιμάζουν για μας τούτη καιρή. Χαίρομαι που οι φτωχοί μου λόγοι κατόρθωσαν να ανάψουν εις του Βρούτου την καρδιά τέτοια φλόγα. Τελειώσαν οι αγώνες. Ο Καίσαρας γυρίζει. Σαν περάσουν από κοντά μας, κοίτα να τραβήξεις τον Κάσκα από το μανίκι. Και αυτός με τον τραχή του τρόπο θα σου πει τα όσα γίναν αξιαλόγου στη σημερινή γιορτή. Ναι, έτσι θα γίνει. Μα για πρόσεξε, Κάση. Το σημάδι της οργής έχει ανάψει του Καίσαρα την όψη. Και όλοι οι άλλοι που τον ακολουθούν μοιάζουν σαν δούλοι που τους μάλωσε αφέντης. Της Καλπουρνίας τα μάγουλα είναι αχνά. Και ο Κικέρονας έχει εκείνα τα άγρια και αναμένα μάτια που έχει στο Καπιτόλιο όταν κανένας από τη γερουσία του αντιμιλήσει επάνω στη συζήτηση. Να ο Κάσκας. Θα μας πει τι έχει γίνει. Αντώνιε. Καίσαρα. Θέλω ανθρώπους παχιούς να έχω κοντά μου. Που να έχουν στρογγυλά κεφάλια. Ανθρώπους που κοιμούνται τη νύχτα. Ο Κάσιος έχει όψει πολύ ξερή και πεινασμένη. Στοχάζεται πολύ. Αυτό το είδος οι άνθρωποι με φοβίζουν. Μην το φοβάσαι, Καίσαρα. Δεν είναι επικίνδυνος άνθρωπος ο Κάσιος. Είναι πιστός και ευγενικός δρομέος. Θα ήθελα να ήταν πιο παχής. Ωστόσο δεν τον φοβούμαι. Αν όμως το όνομά μου δεν ήταν τέλεια ξένο προς το φόβο, κανένα δεν θα απόφευγα στον κόσμο όπως αυτόν τον ζουριασμένο Κάσιο. Όλο διαβάζει και όλα τα προσέχει. Το μάτι του περνάει πέρα και πέρα τις πράξεις των ανθρώπων.
Δεν του αρέσει αυτού να διασκεδάζει όπως εσένα, Αντώνιε. Μουσική δεν ακούει, σπάνια γελάει τα χείλη του. Και αν τύχει να γελάσει, θα ρίξει πως περιπέζει τον εαυτό του. Και ότι καταφρονάει το πνεύμα του που μπόρεσε και βρήκε αιτία για ένα χαμόγελο. Τέτοιοι άνθρωποι δεν βρίσκουν ησυχία, ενώ βλέπουν κανέναν πιο μεγάλον από αυτούς. Και είναι γι' αυτό επικίνδυνοι. Μα βέβαια εγώ σου λέω ότι πρέπει να φοβάται κανένας. Και όχι τι φοβούμαι εγώ. Γιατί όπως να είναι εγώ είμαι πάντα ο Καίσαρας. Έλα από τα δεξιά μου, τι δεν ακούω από αυτού. Και πες μου αλήθεια, ποια είναι η δική σου ιδέα για αυτόν τον άνθρωπο? Με έσυρες από το ρούχο. Θέλεις τίποτε, Βρούτε? Ναι, Κάσκα. Πες μας τι έγινε εκεί πάνω. Και είναι έτσι σκοτεινή του Καίσαρα η όψη. Πώς, δεν ήσουν κι εσύ μαζί του? Αν ήμουν δεν θα σε ρωτούσα, Κάσκα. Λοιπόν, του πρόσφεραν το στέμμα. Μα εκείνος μόλις το είδε, το έσπρωξε μακριά του με τα ανάστροφα του χεριού του. Έτσι δά. Και τότε ο κόσμος άρχισε να ζητοκραυγάζει. Και οι δεύτερες ζητοκραυγές? Για τον ίδιο λόγο. Φώναξαν 3 φορές. Τι ήταν η τρίτη? Πάλι το ίδιο πράγμα. Πώς? Του πρόσφεραν 3 φορές το στέμμα? Ναι, βέβαια 3 φορές. Και 3 φορές το έσπρωξε πέρα. Κάθε φορά και πιο ημέρα. Και κάθε φορά ξεσπούσανε στα ζήτω οι αγαθοί μας συμπολίτες. Και ποιος του το πρόσφερε το στέμμα? Ποιος άλλος, ο Αντώνιος. Πες μας πώς έγιναν τα πράγματα, καλέ μου Κάσκα. Κι αν ήταν να με κρεμάσει κανείς, δεν θα μπορούσε να του πω το πώς έγιναν. Ήταν μια κωμωδία και τίποτα άλλο. Ούτε έδωσα καμιά προσοχή. Είδα τον Μάρκο Αντώνιο να του πηγαίνει ένα στέμμα και μάλιστα δεν ήταν σωστό στέμμα, παρά ένα είδος στεφάνι. Και όπως σας είπα, το έσπρωξε με το χέρι του την πρώτη φορά. Ωστόσο, κατά την ιδέα μου, δεν ήθελε και πολύ να το κρατήσει. Ύστερα από λίγο, ο Αντώνιος του το ξαναπήγε. Ο Καίσαρας το έσπρωξε πάλι μακριά του. Μα κατά την ιδέα μου, με πολύ του λύπη τράβηξε το χέρι του από αυτό. Και ύστερα του το πήγε και για τρίτη φορά. Για τρίτη φορά το έσπρωξε ο Καίσαρας με το χέρι του. Και κάθε φορά που αρνιόταν να δεχτεί, όλοι εκείνοι από το σκυλολόι μπίζανε τις φωνές και χτυπούσαν τα πετσιασμένα χέρια τους και πετούσαν στον αέρα τις ιδρωμένες τους κούφιες και βγάζαν από τα στόματά τους, επειδή ο Καίσαρας δεν δεχόταν το στέμμα, κάτι τέτοια βρωμερά χνότα που κοντέψαν να τον πνίξουν και τον Καίσαρα. Ώσπου ο Καίσαρας λιγοθύμησε και έπεσε κατά γης. Αν ρωτάς και για μένα, δεν κοντούσα να γελάσω. Φοβόμουν να ανοίξω το στόμα μου για να μην καταπιώ εκείνον το βρωμερόν αέρα. Μα στάσου σε παρακαλώ. Πώς είπες? Λιγοθύμησε ο Καίσαρας? Ναι, έπεσε χάμω στην αγορά και έβγαζε αφούς από το στόμα και δεν έλεγε λέξη. Αυτό μπορεί. Μπορεί, γιατί πάσχει από σεληνιασμό. Όχι. Από σεληνιασμό δεν πάσχει ο Καίσαρας. Μονάχα εσύ κι εγώ και ο Τίμιος Κάσκας έχουμε τέτοια αρρώστια. Δεν ξέρω τι θες να πεις, όμως είμαι βέβαιος πως ο Καίσαρας έπεσε χάμω. Αν είναι ψέματα πως όλοι εκείνοι οι ψωριάριδες πότε του χτυπούσαν τα παλαμάκια και πότε τον εσφυρίζανε κατά το πως τους άρεσε ή δεν τους άρεσε ο Καίσαρας, όπως κάνουν για τους τοπιούς στο θέατρο, να μην με πείτε τι είναι ο άνθρωπο. Και τι είπες αν ήρθε πάλι στον εαυτό του? Να, πριν να πέσει, όταν είδε πως όλος εκείνος ο όχλος χαιρότανε που δεν είχε δεχτεί το στέμμα, άνοιξε αμέσως το χιτώνα του και παρουσίασε το λαιμό του γυμνό για να του τον εκόψουν. Κι αν ήμουνα κι εγώ ένας από εκείνους τους μαστόρους που ήταν εκεί μαζεμένοι, να μ' άρπαζαν τα τάρταρα μαζί με όλους τους κατεργάριδες του κόσμου, άμα δεν ήθελα κάνω το πως παίρνω στα αλήθεια εκείνο το κίνημά του. Κι έτσι έπεσε χάμω. Όταν ήρθε πάλι στον εαυτό του, είπε πως αν ίσως και είχε κάνει ή είχε πει τίποτε που να μην ήταν πολύ σωστό, παρακαλούσε, λέει, την εξοχότητά τους να το εξηγήσουν πως είναι από την αρρώστια που τον πιάνει. 3-4 θηλυκά δίπλα μου φωνάξαν αμέσως «Αχ, τον καλόν άνθρωπο», και τον συγχωρέσανε με όλη τους την καρδιά. Μα αυτό δεν έχει μεγάλη σημασία. Γιατί κι αν ακόμη τους είχε σφάξει και τη μάνα τους ο Καίσαρας, αυτές το ίδιο πάλι θα έκαναν. Και αυτό ήταν που τον έκανε να έρθει εδώ έτσι θυμωμένος. Μάλιστα. Ο Κικέρονας δεν είπε τίποτα? Ναι, είπε κάτι ελληνικά. Απάνω σε τι? Αν σας έλεγα ότι κατάλαβα τι είπε, δεν θα μπορούσα πια να σας κοιτάξω στα μάτια. Μα εκείνοι που το καταλαβαίνανε χαμογελούσαν αναμεταξύ τους και κουνούσαν τα κεφάλια τους. Όμως αυτά ήταν ελληνικά για μένα. Θα μπορούσα να σας πω κι άλλα ακόμα. Του Μάριλου και του Φλάβιου που είχαν βγάλει τις ταινίες από τα γάλματα του Καίσαρα, τους κλείστηκαν για καλά τα στόματα. Έχετε γεια. Θα είχα και να σας πω κι άλλα κωμικά, αν μπορούσα αυτή τη στιγμή να τα θυμηθώ. Θα έρθεις να φας μαζί μου απόψε, Κάσκα? Όχι, Κάσιε. Όχι, γιατί έχω δώσει το λόγο μου αλλού.
Τρώμε τότε μαζί αύριο μεσημέρι. Τρώμε αν είμαι ακόμη ζωντανός και αν επιμένεις στην ιδέα σου. Α, και αν αξίζουν τα φαγιά σου. Καλά. Σε περιμένω. Σύμφωνοι. Έχετε γεια. Τι βαρύς που έχει γίνει τούτος ο άνθρωπος. Κι ήταν ζωή μονάχος τον καιρό που πηγαίναμε σχολείο. Κι έτσι είναι ακόμη. Αν είναι για να κάνει καμιά πράξη γενναία ή ευγενικιά. Κι ας δείχνεται έτσι οκνός. Αυτή η χοντράδα που έχει στους τρόπους είναι σαν να πούμε για το πνεύμα του η σάλτσα, που γαργαλά την όρεξη του ανθρώπου και σε κάνει να δέχεσαι όσα λέει με πιότερη ευχαρίστηση. Έτσι ήτανε. Και τώρα εγώ σ' αφήνω. Αύριο αν θέλεις να μου μιλήσεις, θα έρθω να σε βρω στο σπίτι σου. Ή καλύτερα, έλα σε μένα εσύ. Σε περιμένω. Ναι, θα έρθω. Ως τότε, σκέψου. Ναι. Είσαι βρούτε ευγενικιά ψυχή. Μα βλέπω ότι το τίμιο μέταλλό σου μπορεί να δουλευτεί και να λυγίσει. Γι' αυτό τα ευγενικά πνεύματα πρέπει να αναζητούν μόνο τα όμοιά τους. Γιατί πιανού η ψυχή είναι τόσο στέρεη, ώστε να μην μπορεί να πλανεθεί. Ο Καίσαρας με εχθρεύεται. Το βρούτο όμως τον αγαπάει. Αν ήμουν βρούτος και ήταν Κάσιος αυτός, δεν θα μπορούσε να με γυρίσει τις ιδέες του εμένα με παρόμοια ευκολία. Θα ρίξω απόψε στα παράθυρά του 5-6 επιστολές, καθεμιά χαραγμένη με άλλο γράψιμο, σαν να είναι η καθεμιά και από άλλο χέρι, όπου θα του μιλώ με ενθουσιασμό για τη μεγάλη υπόλοιψη που έχει για το όνομά του η Ρώμη, και όπου απ' έξω θα του κάνω λόγο για τη φιλοδοξία του Καίσαρα. Κι ύστερα, ας έχει πια το νου του ο Καίσαρας, γιατί ή αυτός θα πέσει, η πιο σκληρή εμάς τους άλλους τύχη καρτερή. Ποιος είναι εκεί? Ρωμαίος. Ο Κάσκας βέβαια, αν κρίνω από τη φωνή σου. Μπράβο ταυτί σου. Τι νύχτα είναι τούτη. Ευχάριστη για κάθε τίμιον άνθρωπο. Ποιος πότε είδε ουρανό έτσι οργισμένο? Όποιος είδε στη γη τόση αμαρτία. Όσο για μένα, πέρασα τους δρόμους μέσα σε τούτη την απέσια νύχτα. Κι έτσι ανοιχτός, καθώς με βλέπεις Κάσκα, κρατούσα γυμνωμένος τους κεραυνούς στο στήθος. Και την ώρα που θαρούσε κανείς πως τα γαλάζια πολύκοχα σπαθιά της αστραπής σκίζαν τα στέρνα του ουρανού, εγώ πρόσφερνα τον εαυτό μου σκοπό στις άγριες φλόγες. Μα για ποιο λόγο ζητούσες να ανάψεις των αθανάτων την οργή? Είναι μοίρα των θνητών να φοβούνται και να τρέμουν όταν εκείνοι, οι δυνατοί, μας στέλνουν έτσι τα τρομερά μηνύματά τους. Είναι νοθρή η καρδιά σου, Κάσκα. Εκείνη η φλόγα της ζωής που πρέπει να έχει κάθε Ρωμαίος σου λείπει. Και αν την έχεις, δεν τη μεταχειρίζεσαι καθόλου. Στέκεσαι αχνός και με ορθά νυχτα μάτια, χαμένος από φόβο και απορία μπροστά σε αυτή την παράξενη οργή των ουρανών. Αν όμως εξετάσεις πιο καλά, για να βρεις ποιο λόγο έχουν όλες αυτές οι αλόκοτες φωτιές και τα δαιμόνια που γυρνούν στους δρόμους, γιατί πουλιά και ζώα αλλάζουν φύση, γιατί οι γερόντοι λένε ανόητα λόγια και τα παιδιά προφητεύουν, γιατί όλα αυτά έχουν φύγει από τη φύση, από την κανονική τους μορφή και από τα πρώτα συνήθεια τους και πήραν τέτοια φρικτάκια φύσικα ιδιώματα, τότε θα καταλάβεις πως αυτή τη δαιμόνια των πραγμάτων τάξη την έχουν στείλει οι ουρανοί για να μας φοβερήσουν και να δούμε τον κίνδυνο που κλείνει κάποια απέσια και αφύσικη κατάσταση του κόσμου. Και τώρα θα μπορούσα, Κάσκα, να σου ονομάσω κάποιον άνθρωπο που μοιάζει τούτης της απέσιας νύχτας, που αστράφτει και βροντά και ανοίγει τάφους και που μου γκρίζει λες σαν το λιοντάρι που είναι στο Καπιτόλιο. Έναν άνθρωπο που ως άτομο δεν είναι δυνατότερος από ότι εγώ και εσύ, μα που έχει αυξήσει έτσι υπερφυσικά και είναι έτσι τρομερός, σαν τα δαιμονικά του της νύχτας. Για τον Καίσαρα λες, δεν είναι αλήθεια? Για όποιον κι αν είναι. Οι σημερινοί Ρωμαίοι έχουν αίμα στις φλέβες τους και νεύρα, όπως και οι προγονείς τους. Μα ο αηλοί μας, τα φρονήματα που είχαν οι πατέρες μας, αυτά έχουν πια πεθάνει. Και τώρα μας ορίζουν τα πνεύματα των μανάδων μας πια. Τούτη σκλαβιά μας και η υπομονή μας δείχνουν πως όλοι καταντήσαμε γυναίκες. Αλήθεια, καθώς λένε η Γερουσία σκοπεύει να κηρύξει τον Καίσαρα αύριο βασιλιά. Και θα έχει δικαίωμα, λέει, να φορεί το στέμμα ο Καίσαρας σε στεριά και σε θάλασσα, σε όλα τα μέρη, εξών στην Ιταλία. Τότε ξέρω, Κάσκα, που θα στρέψω το ξύφος τούτο. Ο Κάσιος θα λυτρώσει τον Κάσιο από τη σκλαβιά. Με αυτό, ο Θεοί, κάνετε δυνατό και τον αδύναμο. Με αυτό συντρίβεται ο Θεοί τυράννους. Ούτε πέτρινοι πύργοι, κι ούτε τείχια χαλκόδετα, ούτε φυλακές μουχνές, κι ούτε αλυσίδες βαριές δεν μπορούν να σκλαβώσουν του πνεύματος τη δύναμη.
Γιατί η ζωή, σαν γίνουν πια ανυπόφορα τα δεσμά αυτού του κόσμου, βρίσκει δύναμη πάντα για να αφήσει τον ίδιο της τον εαυτό. Και αυτό που ξέρω εγώ, ας το μάθουν όλοι. Όση σκλαβιά μου πέφτει να υποφέρω στο μερτικό μου, εγώ μπορώ, άμα θέλω, να τη ρίξω από πάνω μου. Κάποιος έρχεται. Στάσου μια στιγμή. Ο Κίνας είναι. Ακούω τα βήματά του. Είναι δικός μας. Κίνα, για πού τρέχεις? Για σένα ψάχνω. Μα ποιον βλέπω εκεί? Είναι ο μέτελος Κίμβρος? Όχι, ο Κάσκας. Κι αυτός μαζί μας, Κίνα, για το έργο που ετοιμάζουμε. Για πες μου, προσμένουν κάτω οι άλλοι? Χαίρομαι που τα ακούω. Τι απέσια νύχτα. 2-3 από τους δικούς μας είδαν απόψε οράματα παράξενα. Προσμένουν κάτω οι άλλοι, απάντησέ μου. Ναι, προσμένουν. Ω Κάσιε, αν ήταν τρόπος να είχαμε εκείνη τη γενναία ψυχή το βρούτο με το μέρος μας. Ησύχασε. Να, Κίνα, πάρε τούτο το σημείωμα και κοίτα να το βάλεις του πρέτορα την έδρα, ώστε να το βρει ο βρούτος άμα πάει. Τούτο το άλλο, να πας να το πετάξεις μέσα στο παράθυρο του. Και τούτο, κολλήσέ το με κερί στο παλαιού βρούτο το άγαλμα. Κατόπιν γύρισε στο Πομπίου τη ΣΤΟΑ, όπου θα συναχτούμε. Ήταν μαζί σας ο Δέκιμος, ο Βρούτος και ο Τρεβόνιος? Όλοι εκεί είναι. Εξών μόνο από το μέτελο Κίμβρο που πάει στο σπίτι σου είπε να σε βρει. Εγώ τώρα πηγαίνω ευθύς να βάλω τα γράμματα όπως μου είπες. Σαν τελειώσεις, έλα αμέσως στο θέατρο του Πομπίου. Έλα, Κάσκα, να πάμε οι δυο του Βρούτου πριν ξημερώσει. Κατά τα 3 του 4 είναι ο Βρούτος κιόλας δικός μας. Με την πρώτη επίθεση θα τον πάρουμε ολάκερο. Έχει πολύ μεγάλη θέση πάρει στην καρδιά του λαού μας. Και την πράξη που αν ήταν από μας θα τη λογάριαζαν για έγκλημα, το όνομά του σαν θαυμαστή αλχημία θα την έκανε να γίνει ενάρετο έργο και μεγάλο. Ξέρεις το Βρούτο, ξέρεις την αξία του. Και πόσο είναι αναγκαίο στα σχέδιά μας, το έχεις νιώσει καλά. Και τώρα ας πάμε, γιατί είναι περασμένα τα μεσάνυχτα. Προτού χαράξει η αυγή, θα τον ξυπνήσουμε. Και θα μάθουμε τέλος και γι' αυτόν ποια στάση θα κρατήσει. Λεύκιε, που είσαι? Δεν μπορώ να μαντέψω από τα αστέρια αν κοντεύει πρωί. Λεύκιε, λέω. Ήθε να είχα το ελάττωμα κι εγώ να κάνω τέτοιον ύπνο. Λεύκιε, μ' ακούς? Ξύπνα, Λεύκιε. Απάνω. Με φώναξες, κυρία μου. Βάλε ένα λίχνο στο γραφείο μου, Λεύκιε. Σαν τον ανάψεις, έλα να μου πεις. Μάλιστα, κύριε. Αυτό θα γίνει μόνο αν το σκοτώσουμε. Και ατομικά για μένα δεν με σπρώχνει κανένας άλλος εναντίον του λόγος παρά μονάχα το καλό του τόπο. Θέλει το στέμμα. Ωστόσο ποια αλλαγή μπορεί τούτο να φέρει στο φυσικό του? Να το ζήτημα. Ό,τι είναι τώρα μπορεί να μεγαλώσει να οδηγήσει στη μια ή στην άλλη υπερβολή. Γι' αυτό ας τον εφανταστούμε σαν ένα αυγό φιδίσιο που άμα σκάσει θέλει να γίνει όπως όλα της γενιάς του βλαβερός στους ανθρώπους και ας συντρίψουμε το φίδι μες στο τσόφλι. Ο λίχνος καίει στην κάμαρά σου, κύριε. Όπως πήγα να πάρω ένα τσακμάκι από το παράθυρο, ήβρα αυτό το γράμμα, έτσι κλειστό όπως είναι. Και είμαι βέβαιος πως δεν ήταν εκεί χθες ως την ώρα που πήγα να πλαγιάσω. Άμε να πέσεις, είναι νύχτα ακόμη. Αύριο δεν είναι η είδη του Μάρτινέ μου? Δεν ξέρω, κύριε. Κοίτα στο ημερολόγιο και έλα πες μου. Μάλιστα, κύριε. Οι φωτιές που σπαθίζουν τον αέρα κάνουν αρκετό φως για να διαβάσω. Βρούτε, κοιμάσαι. Ξύπνησε και νιώσε ποιος είσαι. Πρέπει η Ρώμη. Μίλησε. Χτύπα. Ανόρθωσε. Βρούτε, κοιμάσαι. Ξύπνα. Τέτοια γράμματα βρίσκω συχνά σε διάφορες μεριές ρηγμένα. Πρέπει η Ρώμη. Νομίζω η φράση θα είναι ολάκερη έτσι. Πρέπει η Ρώμη να τρέμει λοιπόν προς έναν άνθρωπο. Τι? Η Ρώμη? Οι προγονείς μου διώξαν από τους δρόμους της Ρώμης τον Ταρκίνιο άμα εκεί τύχει βασιλιάς. Μίλησε, χτύπα, ανόρθωσε. Μου λένε να μιλήσω, να χτυπήσω. Ο Ρώμη σου το ορκίζομαι. Αν υπάρχει σωτηρία, αυτό το πόθο σου από το χέρι του Βρούτου θα τον λάβεις. Κύριε, έχουν περάσει από το Μάρτι 14 μέρες. Καλά. Τρέξε να δεις, κάποιος χτυπάει την πόρτα. Αφότου ο Κασίος μου είπε εκείνα τα λόγια για τον Κέσσαρα, δεν έχω κλείσει μάτι.
Από την πρώτη απόφαση ως την ώρα που θα γίνει μια πράξη τρομερή, περνώ στιγμές που μοιάζουν σαν φαντάσματα, σαν σε όνειρο απέσιο. Το πνεύμα και τα θνητά μας πάθη κάνουν συμβούλιο. Και η ψυχή μας, όμοια με ένα μικρό βασίλειο, έχει επανάσταση. Κύριε, ο γαμπρός ο Κάσιος είναι απ' έξω και θέλει να σου μιλήσει. Μόνος του είναι? Όχι, κύριε, είναι κι άλλοι. Τους γνωρίζεις? Όχι, κύριε. Έχουν βάλει τα καπέλα ως τα αυτιά και έχουν θάψει τα μισά πρόσωπά τους στους μανδύες τους. Έτσι που δεν μπορώ να ξεχωρίσω κανένα γνωρισμά τους. Πες τους να έρθουνε μέσα. Οι σύντροφοι είναι. Θαρώ πως είναι αδιακρισία που ερχόμαστε τόσο πρωί. Καλημέρα σου, Βρούτε. Μήπως ανησυχούμε? Θα είναι μια ώρα που σηκώθηκα, ούτε έχω κλείσει μάτι όλη τη νύχτα. Είναι γνωστοί μου, Κάσιε, αυτοί που είναι μαζί σου. Όλους τους ξέρεις. Και όλοι τους ετιμούνε. Και όλοι θα ήθελαν να έχεις τον εαυτό σου ίδιος τόση υπόλοιψη, όσοι τρέφει κάθε εκλεκτός δρομέος για σένα. Από εδώ είναι ο Τρεβόνιος. Καλώς ήρθε. Να και ο Δέκιμος Βρούτος. Επίσης καλώς ήρθε. Εδώ είναι ο Κάσκας, και από εδώ είναι ο Κίνας, και εδώ ο Μέτελος Κίμβρος. Όλοι τους καλώς ήρθαν. Ας μου δώσει το χέρι του ο καθένας. Και ας δώσουμε όρκο για ό,τι αποφασίσαμε. Όχι όρκο. Όχι όρκο. Για τα άνομα έργα ας δίνουν όρκο εκείνοι που ο κόσμος δεν τους έχει εμπιστοσύνη. Εμείς ας μην λερώσουμε την άσπηλη ευγένεια του σκοπού μας και το αδάμαστο μέταλλο της ψυχής μας με τη σκέψη πως το έργο μας και η απόφαση που παίρνουμε έχουν ανάγκη από όρκο. Όμως τι λέτε, δεν θα έπρεπε να ρωτηθεί με τρόπο και ο Κικέρονας? Έχω την ιδέα θα έρθει με ενθουσιασμό κι αυτός μαζί μας. Δεν πρέπει να μας λείψει. Όχι, αδύνατο. Πρέπει να έρθει. Τα αργυρά μαλλιά του θα κερδίσουν για μας την καλή γνώμη και θα κάνουν πολλούς από τον κόσμο να πενέσουν την πράξη μας. Θα πούνε πως η δική του η φρόνηση οδήγησε τα χέρια μας. Τα νιάτα μας και οι ορμοί μας δεν θα φανούν. Γιατί θα σκεπαστούν με τη δική του σοβαρότητα όλα. Μην λες γι' αυτό, ναι. Ούτε να μάθει τους σκοπούς μας. Γιατί ποτέ ο Κικέρονας δεν θα δεχθεί να ακολουθήσει κάτι που το αρχίνει σαν άλλη. Τότε ας λείψει. Αλήθεια, δεν μας κάνει. Όμως δεν θα πειράξουμε άλλον άνθρωπο έξω από τον Κέσσαρα. Έχει δίκιο ο Δέκιμος. Δεν μου φαίνεται φρόνιμο να ζήσει ύστερα από τον Κέσσαρα ένας τόσο αγαπητός του φίλος σαν τον Αντώνιο. Θα έχουμε να κάνουμε με έναν πανούργο και ραδιούργο άνθρωπο που αν μεταχειριστεί τα μέσα που έχει μπορεί σε όλους να φέρει δυσκολίες. Για να μην γίνει αυτό πρέπει να πέσουν ο Κέσσαρας και ο Αντώνιος μαζί κι οι δυο. Πάρα πολύ αιμοβόρα θα χαρακτήριζε ο κόσμος Γάιε Κάσιε την πράξη μας. Αν ίσως αφού κόψουμε το κεφάλι αρκινήσουμε κατόπιν να κόβουμε τα μέλη. Δηλαδή με μανία ως το θάνατο όπως λένε και μίσος παραπέρα. Γιατί ο Αντώνιος είναι ένα μέλος μόνο στο κορμί του Κέσσαρα. Ας γίνουμε Γάιε Κάσιε θύτες και όχι φωνιάδες. Πολεμούμε του Κέσσαρα το πνεύμα και το πνεύμα του ανθρώπου δεν έχει αίμα. Αν ποτέ να ήταν τρόπος να φτάσουμε ως του Κέσσαρα το πνεύμα δίχως να πάθει το κορμί. Αλλήμωνο χρειάζεται αίμα. Και για τούτο φίλου μου ας το αφαιρέσουμε με θάρρος τη ζωή, μα δίχως μίσος. Ας τον θανατώσουμε σαν θύμα άξιο να γίνει προσφορά για τους θεούς. Και όχι να τον ξεσκίσουμε σαν κουφάρι που ρίχνεται στους σκύλους. Όσο για τον Αντώνιο, ας μην ανησυχούμε. Γιατί αυτός δεν μπορεί πιο πολύ να κάνει από ότι του Κέσσαρα το χέρι, άμα κοπεί το κεφάλι του Κέσσαρα. Και ωστόσο τον φοβούμε. Γιατί είναι τόση η αγάπη που τον κρατεί στον Κέσσαρα. Ο Κάσιε, μην έχεις τέτοια ιδέα. Αν αγαπάει τον Κέσσαρα ο Αντώνιος, το μόνο που μπορεί να κάνει θα είναι για δικό του κακό. Να τον πιάσει πολύ μεγάλη λύπη και να πεθάνει για τον Κέσσαρα. Όμως και αυτό θα ήταν πολύ για τον Αντώνιο, που είναι παραδομένος στα παιχνίδια και στις παραλυσίες και στο ξεφάντωμα. Δεν είναι φόβος από αυτόν. Ας ζήσει για να γελάει αργότερα και ο ίδιος για όσα θα γίνουν. Τι ώρα λέει? Χτύπησε 3. Ώρα να χωριστούμε. Όμως, εγώ δεν είμαι ακόμη βέβαιος πως θα θελήσει να βγει σήμερα έξω ο Κέσσαρας. Ίσως τούτη η πρωτάκουστη τρομάρα και τα φύσικα οράματα της νύχτας, ίσως και οι συμβουλές που θα του δώσουν οι ιονασκόποι, τον κάνουν να μην πάει στο Καπιτόλιο σήμερα. Μην φοβάστε γι' αυτό. Αφήστε του σε μένα. Γιατί έχω εγώ τον τρόπο να κεντρίζω τη θέλησή του και θα σας τον κάνω να έρθει στο Καπιτόλιο. Όχι, όχι. Θα πάμε να τον πάρουμε όλοι. Ώστε όλοι στις 8 το αργότερο, Σύμφωνοι. Και κανείς μας να μην λείψει. Ο Γάιος ο Λιγάριος, από τότε που ο Κέσσαρας του μίλησε αυστηρά, επειδή είχε πενέσει τον Πομπείο, τον έχει σε έχθρα. Και μου κάνει εντύπωση πως δεν τον συλλογίστηκε κανείς μας. Τότε καλέ μου Μέτελε, σύρε σπίτι του. Ο Γάιος μ' αγαπάει και έχει λόγους γι' αυτό. Πες του μονάχα να έρθει από εδώ και θα γίνει δικός μας. Κοντεύει να μας πάρει μέρα. Πρέπει να σε αφήσουμε, Βρούτε.
Και εμείς φίλοι ας σκορπιστούμε. Μας θυμόμαστε όλοι ότι είπαμε εδώ πέρα και ας φανούμε αληθινοί Ρωμαίοι. Οι γενναίοι μου φίλοι, να είστε ζωηροί και εύθυμοι όπου βρεθείτε. Και ας μην είναι στα μάτια μας γραμμένα τα σχέδιά μας. Παρά ας κάνουμε κι εμείς σαν τους δρομαίους ηθοποιούς στο μέρος μας. Με σταθερή καρδιά και ατάραχη όψη. Και τώρα, καλημέρα στο καθέναν. Καλημέρα. Βρούτε. Τι είναι, Πορκία? Γιατί σηκώθηκες κιόλα? Δεν το βρίσκω καλό για σένα που είσαι έτσι φιλάστενη να βγαίνεις στον αέρα της κρύας αυγής. Ούτε και σένα, Βρούτε, δεν σου κάνει καλό. Με πολύ βία παράτησες το στρώμα μου σήμερα. Και χτες βράδυ, την ώρα που διπνούσαμε, με μιας πετάχτηκες επάνω και άρχισες να πηγαίνεις πέρα δόθε με σταυρωμένα χέρια, βυθισμένος σε στοχασμούς και να στενάζεις. Και όταν σε ρώτησα τι τρέχει, γύρισες και με κοίταξες ψυχρά. Κι εγώ σώπασα για να μην δυναμώσω το θυμό σου, που κιόλας ήταν αρκετά αναμένος. Πες μου, Βρούτε, άντρα μου αγαπημένε, ποια είναι η αιτία που είσαι τόσο θλιμμένος? Είμαι κομμάτι ανήμπορος, αυτό είναι. Ο Βρούτος είναι φρόνιμος. Αν ένιωθε πως έχει κάτι, θα έκανε ό,τι πρέπει για να γίνει καλά. Αυτό και κάνω. Μα εσύ, Πορκία μου, σύρες το κρεβάτι σου. Όχι, Βρούτε. Μες στην ψυχή σου κρύβεις κάποια αρρώστια που κατά το δικαίωμα που μου δίνει η σειρά μου και η θέση μου κοντά σου έπρεπε να την ξέρω. Πέφτω γονατιστή και σε εξορκίζω στην ομορφιά μου που άλλοτε όλοι τόσο την πένεσαν, στους όρκους της αγάπης που μου έχεις κάνει και στο μέγα όρκο που μας έχει ψυχή και σώμα ενώσει. Και σε παρακαλώ να φανερώσεις σε μένα, στο κορμί σου, στον εαυτό σου, τι πόνος σε βαραίνει και τι άνθρωποι ήταν εκείνοι που ήρθανε τη νύχτα. Γιατί είχαν έρθει 6 ή 7 που κρύβανε και από το σκοτάδι ακόμα τη μορφή τους. Μη γονατίζεις, καλή μου Πορκία. Δεν θα ήταν τέτοια ανάγκη αν ήσουν κι εσύ ο καλός μου Βρούτος. Στο συμφωνητικό του γάμου μας, για πες μου, Βρούτε, είναι γραμμένο πουθενά πως δεν θα ξέρω εγώ τα μυστικά σου? Είμαι λοιπόν το άλλο σου εγώ με λόγια μόνο ή με περιορισμούς, για να είμαι μόνο στο τραπέζι μαζί σου, να σου κάνω το κρεβάτι πιο ευχάριστο και αν τύχει να σου μιλώ λιγάκι? Κατοικώ λοιπόν στα περίχωρα μόνο της αγάπης σου. Αν είναι μόνο αυτό, τότε η Πορκία είναι του Βρούτου Παλακίδα, όχι η γυναίκα του. Όχι. Όχι. Είσαι η αληθινή μου, η τιμημένη μου γυναίκα εσύ. Η ακριβή σαν τις άλικες σταγόνες που πάνε στη θλιμμένη μου καρδιά. Αν ήμουν έτσι, θα έπρεπε να ξέρω αυτό το μυστικό. Το παραδέχομαι, είμαι γυναίκα. Είμαι όμως η γυναίκα που την παντρεύτηκε ο Βρούτος. Παραδέχομαι, είμαι γυναίκα. Όμως είμαι γυναίκα με όνομα τιμημένο, θυγατέρα του Κάτωνα. Νομίζεις δεν είμαι δυνατότερη από τις άλλες γυναίκες εγώ που έχω τέτοιον πατέρα και έναν τέτοιον άντρα? Εμπιστέψου τη σκέψη σου σε μέναν. Δεν θα τη φανερώσω σε κανέναν. Ω Θεοί, ω Θεοί, δώστε μου να φανώ άξιος για τούτη την υπέροχη γυναίκα. Και τώρα ευθύς θα μοιραστεί η καρδιά σου όλο το μυστικό που κλεί το στήθος μου. Θα σου εξηγήσω τι είναι χρέος να κάνω και το τι είναι γραμμένο πάνω στο ανταριασμένο μέτωπό μου. Ησύχασε ούτε η γη τούτη τη νύχτα. 3 φορές η Καλπουρνία στον ύπνο της εφώναξε «Βοήθεια, σκοτώνουν τον Γκέσσαρα». Είναι κανένας μέσα? Κύριε. Πήγαινε να προστάξεις τους ιερείς να προσφέρουν θυσία και λαευτείς να μου πεις τι προμαντεύουν. Πηγαίνω, κύριε. Κέσσαρα, τι θα κάνεις? Λογαριάζεις να βγεις έξω? Δεν πρέπει να φύγεις διόλου σήμερα από το σπίτι. Ο Κέσσαρας θα βγει έξω, Καλπουρνία. Οι κίνδυνοι με απείλησαν εμένα πάντα πίσω από τις πλάτες. Μόλις δούνε του Κέσσαρα το πρόσωπο γίνονται άφαντοι. Κέσσαρα, ποτέ μου δεν έχω δώσει ως τώρα πίστη σε προμηνύματα. Όμως τούτα με κάνουν να τρομάζω. Είναι εδώ μέσα κάποιος που, εξών από όσα ακούσαμε όλοι και είδαμε όλοι, μιλεί και για άλλα ακόμα, οράματα φρικτά που είδαν οι βάρδιες. Είδαν μια λένα να γεννά στο δρόμο. Ανοίξαν τάφη και πέταξαν έξω τους νεκρούς. Άγριοι πύρινοι στρατιώτες πάνω στα σύννεφα είχαν στήσει μάχη, παραταγμένοι σε γραμμές και λόχους και σε τάξη πολέμου.
Και από πάνω στάλαζε το αίμα σαν ψυχάλα κάτω στο Καπιτόλιο. Του πολέμου η αντάρα γιόμιζε τον αέρα. Άλογα χλιμιντρούσανε, βογγούσαν άνθρωποι που πεθαίναν και παντού κυνηγιούνταν φαντάσματα στους δρόμους, σκούζοντας και στριγκλίζοντας. Ω Καίσαρα, αυτά είναι πράγματα έξω από τη φύση και με φοβίζουν. Τι μπορούμε οι άνθρωποι να αποφύγουμε από όσα η παντοδύναμη έχουν ορίσει οι θεοί. Ωστόσο ο Καίσαρας θα πάει έξω. Γιατί όλα αυτά που γίνανε είναι για όλον τον κόσμο προμηνύματα, όχι μόνο για μένα. Όταν είναι να πεθάνουν ζητιάνοι, δεν φανήκαν ποτέ κομίτες. Μα των βασιλιάδων το θάνατο κι οι ίδιοι οι ουρανοί τον μινούνε με φλόγες. Ο δειλός πεθαίνει πριν από το θάνατό του πολλές φορές. Ο άντρας ο γενναίος δοκιμάζει ένα θάνατο μονάχα. Από όσα θαύματα έχω ως τώρα ακούσει, το πιο περίεργο από όλα είναι για μένα το πως φοβούνται οι άνθρωποι, ενώ ξέρουν πως ο θάνατος, που είναι τέλος βέβαιο για όλους, θα έρθει σαν είναι η ώρα να έρθει. Αλίμονο, Κύριέ μου. Τη φρόνησή σου την τυφλώνει η τόση πεποίθησή σου. Μην πας σήμερα έξω. Πες τους αν θέλεις πως δικός μου φόβος σε κρατεί μες στο σπίτι, όχι δικό σου. Ας στείλουμε λοιπόν τον Μάρκο Αντώνιο στη Γερουσία και στους μηνύσουμε ότι είσαι ανήμπορος σήμερα. Άφησέ με γονατιστεί μπροστά σου να σου ζητήσω αυτή τη χάρη. Ας είναι λοιπόν να σπάει ο Αντώνιος να μηνύσει πως δεν είμαι καλά. Και για χατήρι σου θα μείνω σπίτι. Ανά, ο δέκιμος Βρούτος. Ας τον στείλουμε αυτόν στη Γερουσία. Καίσαρα, χαίρε. Εύχομαι καλημέρα, μεγάλε Καίσαρα. Ήρθα να σε πάρω στη Γερουσία. Και φτάνεις καθώς βλέπω πάνω στην ώρα. Γιατί θέλω, δέκιμε, να πεις χαιρετισμούς στη Γερουσία από μέρος δικό μου και πως σήμερα δεν θα πάω στη Σύγκλιτο. Δεν μπορώ, θα ήταν ψέμα. Δεν τολμώ μεγαλύτερο ψέμα. Δεν θα πάω, αυτό δέκιμε, σύρε να μηνύσεις. Να τους πεις πως είναι άρρωστος. Πως ψέματα θα παραγγείλει ο Καίσαρας. Δέκιμε, πες τους ότι σήμερα δεν θα πάω στη Γερουσία. Πες μου, μεγάλε Καίσαρα, μια αιτία, ώστε να μην γελάσουν μαζί μου όταν θα τους το πω. Η αιτία είναι μόνο στη θέλησή μου. Πες τους πως δεν θα πάω. Τούτο φτάνει για εκείνους. Μα σε σένα, επειδή σε έχω φίλο, θα το πω. Η γυναίκα μου εδώ με κρατεί σπίτι γιατί είδε στο όνειρό της απόψε το άγαλμά μου. Και σαν βρύση από 100 κρουνούς έβγαζε, λέει, κατακάθαρο νέμα. Και ένα πλήθος Ρωμαίοι με δυνατά κορμιά και με χαμόγελο στο στόμα ήτανε μαζεμένοι εκεί τριγύρω και βρέχανε τα χέρια τους. Μα το όνειρο αυτό εξηγήθηκε στραβά. Είναι όραμα καλό και προμηνάει ευτυχία. Το άγαλμά σου που σκορπούσε το αίμα από τόσες βρύσες και οι Ρωμαίοι που λούζονταν με αυτό χαμογελώντας θέλουν να πούν ότι η μεγάλη Ρώμη θα βυζάξει από σένα αίμα ζωογόνο και ότι οι άνθρωποι σπουδαίοι θα τρέξουν να έρθουν κοντά σου για να πάρουν σημάδια τιμητικά και χρώματα και κοιμήλια ιερά και θυμητάρια. Αυτό μηνά της Καλπουρνίας στο όνειρο. Και το εξηγείς σωστά με αυτόν τον τρόπο. Και θα πιστείς καλύτερα άμα ακούσεις αυτό που έχω να πω. Μάθε λοιπόν πως έχει αποφασίσει η Γερουσία σήμερα να προσφέρει στο μεγάλο Καίσαρα το στέμμα. Τι παιδιάστικη τώρα Καλπουρνία μου φαίνονται αυτοί οι φόβοι σου. Και νιώθω ντροπή που παρασύρθηκα κι εγώ. Ας μου φέρουν το ρούχο μου. Θα πάω. Α, να και ο Πόπλιος που ήρθε να με πάρει. Καίσαρα, καλημέρα. Καλώς όρισες, Πόπλιε. Να και ο Βρούτος. Και εσύ τόσο πρωινός. Καλώς τον Κάσκα. Γάιε λιγάρι. Ο Καίσαρας δεν στάθη ποτέ τόσο κακός για σέναν όσο τούτες οι θέρμες που σε κάναν έτσι. Τι ώρα να είναι? Χτύπησαν οι 8, Καίσαρα. Ευχαριστώ σας όλους για τον κόπο και την ευγένειά σας. Α, να και ο Αντώνιος που ξενυχτά ξεφαντώνοντας κι όμως ξύπνησε κιόλα. Καλημέρα, Αντώνιε. Χαίρε, μεγάλε Καίσαρα. Μην είστε να είναι έτοιμοι όλοι. Βρίσκομαι σε λάθος που με την άργητά μου έγινα αιτία να περιμένει ο κόσμος. Λοιπόν, Μέτελε. Λοιπόν, Κίνα. Τι νέα, Τραβώνιε? Εσένα θέλω να σου μιλήσω. Μην ξεχάσεις πως πρέπει να έρθεις σήμερα σε μένα. Μείνε κοντά μου για να σε θυμάμαι. Όπως ορίζεις, Καίσαρα. Και μάλιστα θα είμαι τόσο κοντά σου, ώστε θα φτάσει η ώρα που οι πιο καλοί σου φίλοι θα εύχονται να ήμουν πιο μακριά σου. Αγαπητοί μου, πάμε να πιούμε ένα κρασί και ύστερα φεύγουμε όλοι μαζί σαν καλοί φίλοι. Το ότι σαν καλοί φίλοι δεν πάει να πει και καλοί φίλοι πάντα είναι μια σκέψη που σπαράζει ο Καίσαρα του Βρούτου την καρδιά.
Εδώ θα τον προσμένω τον Καίσαρος να περάσει και θα του δώσω τούτο το γράμμα. Τάχα πως είναι κάποια αναφορά. Καίσαρα, φυλάξω από το Βρούτο. Πρόσεχε τον Κάσιο. Μη ζυγώνεις τον Κάσκα. Έχε τον νου σου στον Κίνα, μην πιστεύεσαι στον Τριβόνιο. Κοίτα καλά το μέτελο Κίμβρο. Ο δέκιμος Βρούτος δεν σ' αγαπά. Έχεις πειράξει τον Γάιο Λιγάριο. Μια σκέψη μόνον έχουν όλοι αυτοί. Και αυτή η μόνη του σκέψη στρέφεται εναντίον του Καίσαρα. Αν δεν είσαι αθάνατος, κοίτα καλά τριγύρω σου. Η μεγάλη εμπιστοσύνη ανοίγει το δρόμο στη συνωμοσία. Οι θεοί μεγαλοδύναμοι θεοί να σε φυλάνε. Ο αφοσιωμένος σου Αρτεμίδωρος. Η καρδιά μου πονεί, σε συλλογίζομαι πως η αρετή δεν δύναται να ζήσει μακριά από τα δόντια του φθόνου. Ο Καίσαρα, αν διαβάσεις τι γράφω, μπορεί να ζήσεις. Η δε μη, κι η μοίρα συνομωτεί με τον κακόν της πείρα. Τρέξε γρήγορα, Λεύκη, παρακαλώ, στη Γερουσία. Μη στέκεις να μου μιλήσεις, μόνο τρέξε αμέσως. Τι περιμένεις? Να προστάξεις, κυρά μου Πορκία, τι θα κάνω. Θα ήθελα να έχεις πάει και να σου πίσω πριν σου πω τι θα κάνεις. Θέλεις, υστερεί, στάσου κοντά μου. Όρθωσε έναν μπελόριο βράχο ανάμεσα στην καρδιά και στη γλώσσα μου. Έχω τη γνώμη ανδρίκια, μα γυναίκια είναι η δύναμή μου. Τι δύσκολο που είναι για τη γυναίκα να κρατήσει μυστικό. Εδώ είσαι ακόμα? Τι ορίζεις, κυρά μου, να πάω στο Καπιτόλιο, τίποτα άλλο. Και να έρθω πίσω πάλι, τίποτα άλλο. Ναι, να έρθεις να μου πεις αν ο κυριός σου είναι καλά. Γιατί από εδώ είχε φύγει άρρωστος το πρωί. Και να προσέξεις να δεις τι κάνει ο Καίσαρας. Ποιοι πάνε με αναφορές κοντά του. Άκουσε, Λεύκε! Τι ταραχή είναι αυτή? Τίποτα δεν ακούω, κυρά μου. Παρακαλώ, για πρόσεξε καλύτερα. Ήτανε μια βοή σαν να χτυπιούνταν άνθρωποι κάπου. Και ο άνεμος τη φέρνει από το Καπιτόλιο. Τίποτα δεν ακούω, κυρά μου, μα τους θεούς. Έλα από εδώ, άνθρωπέ μου. Από πού έρχεσαι? Από το σπίτι μου, κυρά. Τι ώρα είναι? Θα είναι 9, κύρα. Πήγε στο Καπιτόλιο ο Καίσαρας? Όχι ακόμη, κυρά. Τώρα θα πάω κι εγώ να πιάσω θέση για να τον δω που θα περάσει. Θα έχεις καμιά αίτηση να κάνεις, δεν είναι αλήθεια? Μάλιστα, κύριε. Και αν ο Καίσαρας θέλει να φανεί τόσο καλός στον Καίσαρα, ώστε να ακούσει αυτά που θα του πω, θα τον παρακαλέσω να δειχτεί φίλος του ίδιου του εαυτού του. Τι? Ξέρεις να ετοιμάζεται κανένας να του κάνει κακό? Τίποτα που να ξέρω δεν θα γίνει. Μα πολλά που φοβούμαι ίσως να έρθουνε. Χαίρε. Εδώ πέρα είναι στενός ο δρόμος και το πλήθος που πάει πίσω από τον Καίσαρα, συγκλητικοί και πρέτορες και εκείνοι που τρέχουν κοντά με αναφορές, θα μπορούσαν να πνίξουν έναν άνθρωπο αδύναμο όπως είμαι εγώ. Πηγαίνω να βρω κανένα μέρος πιο ανοιχτό για να μιλήσω στο μεγάλο Καίσαρα όταν περάσει. Πρέπει να γυρίσω. Αχ, τι αδύνατο πλάσμα είναι η καρδιά της γυναίκας. Ω Βρούτε, ήρθε να σε βοηθήσουν οι ουρανοί σε αυτό που θες να κάνεις. Φοβούμαι πως θα με άκουσε ο Λεύκιος. Ο Βρούτος θα ζητήσει κάποια χάρη από τον Καίσαρα. Όμως είμαι βέβαιη ότι δεν θα του γίνει. Δεν είμαι καλά. Πήγαινε, Λεύκιε, και χαιρέτα από μένα τον κυριό σου. Πες του ότι είμαι χαρούμενη και τρέξε πάλι εδώ να μου πεις τι θα μηνύσει. Ήρθαν οι ειδοί του Μάρτη. Ναι, Καίσαρα, μα ακόμα δεν περάσανε. Χαίρε, Καίσαρα. Διάβασε τούτη τη γραφή. Ο Τρεβόνιος παρακαλεί. Άμα λάβεις ευχαρίστης να δεις αυτή την ταπεινή αίτησή του. Ω Καίσαρα, δες πρώτα τη δική μου, γιατί η δική μου η αίτηση ενδιαφέρει τον Καίσαρα τον ίδιο. Διάβασέ την, μεγάλε Καίσαρα. Ό,τι είναι για μένα προσωπικά θα μείνει τελευταίο. Μην περιμένεις, Καίσαρα, διάβασέ την αμέσως. Μα τι τρέχει, είναι τρελός τούτος ο άνθρωπος. Κάνε πέρα, άνθρωπέ μου. Μες στο δρόμο ήρθες να δώσεις την αναφορά σου. Έλα στο Καπιτόλιο. Εύχομαι να πετύχει το σημερινό σας έργο. Ποιο έργο, Λένα? Οι θεοί βοηθοί. Τι είπε ο Ποπίλιος Λένας? Εύχεται να πετύχει, λέει, το έργο μας. Φοβούμαι μην προδόθηκε ο σκοπός μας. Δες, ζυγώνει τον Καίσαρα. Πρόσεξε τον καλά. Γρήγορα, Κάσκα, μήπως μας προλάβουν. Τι θα κάνουμε, Βρούτε? Αν προδοθούμε, ή ο Καίσαρας θα μείνει εδώ ή εγώ, γιατί θα σκοτωθώ. Κασί έκανε καρδιά. Ο Ποπίλιος Λένας δεν του μιλεί για μας. Γιατί για δες τον, χαμογελά. Και ο Καίσαρας ακούει χωρίς να αλλάξει η όψη του. Ο Τρεβόνιος κάνει αρχή. Κοίτα, Βρούτε, παίρνει τον Μάρκο Αντώνιο κατά μέρος. Πού είναι ο μέτερος Κίμβρος? Ας πάει να κάνει αυτή την αίτησή του. Ετοιμάζεται. Πάμε εκεί κοντά του για να τον βοηθήσουμε. Εσύ, Κάσκα, πρώτος θα σηκώσει το χέρι. Λοιπόν, έτοιμοι όλοι. Ήρθαν οι ειδοί του Μάρτη. Ναι, Καίσαρα. Διάβασε τούτη τη γραφή. Ο Τρεβόνιος παρακαλεί. Άμα λάβεις ευχαρίστηση να δεις αυτή την αίτησή του. Ετοιμάζεται. Πάμε εκεί κοντά του για να τον βοηθήσουμε. Εσύ, Κάσκα, πρώτος θα σηκώσει το χέρι.
Έχει κανένας παράπονο για τίποτε που ο Καίσαρας και η Γερουσία μπορούν να το διορθώσουν? Πολύ μεγάλε, πολύ δοξασμένε παντοδύναμε Καίσαρα. Ο μέτελος Κίμβρος ρίχνει μπροστά στο θρόνο όπου κάθεσε μια ταπεινή καρδιά. Πριν προχωρήσεις, Κίμβρε, σου λέω να ξέρεις πως αυτά τα πεσήματα, χάμω και σκλαβείς και οι προσκυνισμοί μπορούν να θερμάνουν, δεν ξέρω, το αίμα των κοινών ανθρώπων και να κάνουν την πρώτη τους ιδέα και την απόφασή τους να γίνουν σχέδια των μικρών παιδιών. Όμως μην είσαι τόσο απλοϊκός να φαντάζεσαι ότι είναι έτσι ανυπόταχτο το αίμα του Καίσαρα ώστε να μπορεί να του αλλάξει κανείς τη γνήσια ουσία του με τα μέσα που κάνουν να αναλυώνουν οι καρδιές των ανόητων. Με τέτοια γλυκά λόγια, με γλυκίσματα του κορμιού και σκυλής και σκολακίες. Ο αδερφός σου εξορίστηκε με διάταγμα δικό μου. Κι αν γι' αυτόν μου έρχεσαι τώρα εδώ με κολακίες και με βαθιές υποκλίσεις να με παρακαλέσεις, θα σε διώξω από εδώ σαν σκύλο. Να ξέρεις πως ο Καίσαρας κανέναν δεν αδικεί κι ούτε ποτέ του τιμωρεί δίχως αιτία. Δεν είναι άλλη φωνή πιο άξια από τη δική μου που να αναλύσει πιο γλυκά στις ακοές του μεγάλου μας Καίσαρα, ζητώντας χάρη για τον αδελφό μου που είναι στην εξορία. Καίσαρα, σου φιλώ το χέρι. Μα όχι για κολακία. Και ζητώ να προστάξει να καλέσουν αμέσως από την εξορία τον Πόπλιο Κίμβρο. Πώς, ο Βρούτος? Χάρη, Καίσαρα, χάρη. Ως τα πόδια σου κάτω πέφτει ο Κάσιος, ζητώντας χάρη για τον Πόπλιο Κίμβρο. Θα ήτανε τρόπος ίσως να με λυγίστε αν ήμουν σαν εσάς. Αν μπορούσα να πέσω έτσι κι εγώ με παρακάλια για να συγκινήσω τους άλλους, τότε θα με συγκινούσαν τα παρακάλια και εμένα. Μα εγώ είμαι σταθερός όπως το άστρο του βοριά, που δεν είναι άλλο σαν γι' αυτό έτσι ασάλευτο και πιστά καρφωμένο στο στερέωμα. Τον ουρανό τον ευλογίζουν μύρια αστέρια. Φωτιές είναι όλα κι όλα λάμπουν. Όμως μέσα σε όλα ένα μόνο κρατάει την ίδια πάντα θέση. Το ίδιο και σε τούτον τον κόσμο. Είναι γεμάτος από ανθρώπους που είναι όλοι σάρκα και αίμα και λογικό. Όμως μέσα σε αυτό το πλήθος ένας μόνο κρατάει τη θέση του απροσπέλαστος και ακλόνητος από όποια να είναι δύναμη. Και πως αυτός ο ένας είμαι εγώ. Θα σας δώσω ένα μικρό παράδειγμα με τούτο. Σταθερό ήταν το θέλημά μου για τον Κίμβρο να εξοριστεί και σταθερά επιμένω να μείνει ακόμη εξόριστος. Ω Καίσαρα, φύγει από εδώ. Γυρεύεις να κουνήσεις τον Όλυμπο. Μεγάλε Καίσαρα, άδικα δεν πέφτει στα γόνατα και ο δέκιμος. Τότε μιλήστε εσείς χέρια για μένα. Και εσύ, Βρούτε. Σκοτώσανε τον Καίσαρα. Τότε πέθανε Καίσαρα. Πέθανε η τυραννία! Ας τρέξουμε! Ας φωνάξουμε στους δρόμους! Ας το κηρύξουμε όλοι! Ας ανεβούν στα βήματα και ας κράξουν! Λυτρωμός! Λεπταρικά ανεξαρτησία! Συγκλητικοί! Πολίτες! Μη φοβάστε, μη φεύγετε! Ησυχάστε! Η μεγάλη φιλοδοξία επλήρωσε το χρέος της! Βρούτε! Ανέβα στο βήμα! Και ο Κάσιος! Πού είναι ο Πόπλιος? Εδώ, αποσβολωμένος για το κίνημα! Ας σταθούμε ενωμένοι, μη θελήσει κανένας φίλος του Καίσαρα. Μη μου λες να σταθούμε! Πόπλιε θάρρος! Κανείς δεν έχει τίποτα με σένα. Ούτε με άλλον κανένα από τους Ρωμαίους. Να το πεις και στους άλλους, Πόπλιε. Και φύγε από εδώ πέρα, Πόπλιε. Μην τυχόν κακοπάθεις στην ηλικία σου. Αν κάνει πως ορμάει ο κόσμος κατά πάνω μας. Ναι, φύγε! Δεν έχει να δώσει άλλος κανένας λόγο για αυτή την πράξη παρά εμείς που την κάναμε. Τρεβόνιε, πού είναι ο Αντώνιος? Έφυγε τρομαγμένος για το σπίτι του. Άντρες, παιδιά, γυναίκες με τα μάτια γουρλωμένα φωνάζουνε και τρέχουν σαν να φτάσει η συντέλεια, λες, του κόσμου. Τώρα θα δούμε ο μοίρα της Βουλέσο. Ας σκύψουμε! Ας σκύψουμε, Ρωμαίοι, και ας βρέξουμε τα χέρια με του Καίσαρα το αίμα ως τους αγκώνες και ας βάψουμε τα ξύφη μας με αυτό. Και κατόπιν ας βαδίσουμε ενωμένοι στην αγορά. Και εκεί, τα ματωμένα κουνώντας όπλα πάνω από τα κεφάλια μας, ας ανακράξουμε όλοι. Ειρήνη, λευτεριά, ανεξαρτησία. Ας σκύψουμε και ας βρέξουμε τα χέρια. Μετά πόσους αιώνες θα παίζουν το μεγάλο του το δράμα λαοί που δεν γεννήθηκαν, σε γλώσσες ξένες που δεν μιλήθηκαν ακόμη. Πόσες φορές θα τρέξει επάνω στη σκηνή το αίμα του Καίσαρα, αυτού που είναι τώρα ξαπλωμένο στα πόδια του Πομπίου,
Κι ούτε αξίζει περισσότερο από το χώμα που πατούμε. Κι όσες φορές να το βλέπουν οι άνθρωποι, τόσες φορές τα λένε για μας. Αυτοί ήταν οι άντρες που χάρισαν τη λευτεριά στη Ρώμη. Λοιπόν, θα πάμε? Ναι, πηγαίνουμε όλοι. Εμπρός ο Βρούτος και οι άλλοι ακολουθούμε τιμώντας την πορεία του, με τις πιο αγνές και αντρίες καρδιές της Ρώμης. Για στάσου! Κάποιος είναι. Ένας φίλος του Αντώνιο. Έτσι, Βρούτε, με πρόσταξε ο κυριός μου να γονατίσω. Έτσι ο Μάρκος Αντώνιος με πρόσταξε να πέσω εδώ στα πόδια σου. Και αφού σκύψω μπροστά σου, πρόσταξε αυτά τα λόγια να σου πω. Ο Βρούτος είναι ευγενικός, γενναίος, τίμιος και συνετός. Μα και ο Καίσαρας ήταν δυνατός, αντρίος και μεγαλόψυχος, με αγάπη για τους φίλους του. Πες του πως τιμώ και αγαπώ τον Βρούτο. Πες του πως φοβόμουν τον Καίσαρα, τον εσεβόμουν και τον αγαπούσα. Αν βεβαιώνει ο Βρούτος τον Αντώνιο πως μπορεί δίχως κίνδυνο να έρθει και να μάθει γιατί κρίθηκε ο Καίσαρας άξιος να πεθάνει, τότε ο Αντώνιος δεν θα αγαπά τον Καίσαρα νεκρό, όσο αγαπά τον Βρούτο ζωντανό. Αυτό μινάει ο κυριός μου, Αντώνιος. Ο κύριος σου είναι καλός και άξιος δρομέος, πρικισμένος με νου. Πήγαινε πες του αν αγαπάει να έρθει ως εδώ, θα μάθει εκείνο που ζητεί. Και έχει το λόγο μου πως δεν θα πάθει τίποτε. Πηγαίνω να τον πάρω. Το ξέρα. Το ξέρα πως και αυτός θα γίνει φίλος μας. Μακάρι να ήταν έτσι. Όμως κάτι μου λέει να τον φοβούμε. Και τυχαίνει η κακή μου υποψία για τους ανθρώπους να βγαίνει πάντα αληθινή. Να! Έρχεται ο Αντώνιος. Χαίρε, Αντώνη. Ω, πανίσχυρε Καίσαρα, αυτού κάτω σε θωρώ ξαπλωμένον. Οι τόσες σου νίκες και οι θρίαμβοι σου, και οι δόξες και τα λάφυρα συμμαζεύτηκαν τώρα σε αυτόν το λίγο τόπο μπρος μου. Χαίρε. Κύριοι, δεν ξέρω τους σκοπούς σας. Τίνος πρέπει να τρέξει ακόμη το αίμα? Ποιος πρέπει άλλος να λείψει? Αν είμαι εγώ, καταλληλότερη ώρα δεν είναι άλλη από την ώρα που πέθανε ο Καίσαρας. Ούτε άλλο όργανο πιο άξιο για αυτό το έργο από αυτά σας τα σπαθιά που τα λαμπραίνει το πιο υπέροχο αίμα όλου του κόσμου. Σας παρακαλώ, αν έχετε κακό για μένα, τώρα που τα κόκκινα χέρια σας σταλάζουν και αχνίζουν, κάντε αυτό που σας αρέσει. Ο Αντώνιε, μη ζητείς από μας το θάνατό σου. Αν τώρα σου φαινόμαστε σκληροί και φωνιάδες καθώς μας παρουσιάζουν τα χέρια μας και αυτό που έχουμε πράξει, βλέπεις μόνο τα χέρια μας και τούτο το αιματηρό τους έργο. Τις καρδιές μας δεν μπορείς να τις δεις. Αυτές πονούνε. Όσο για σένα, Μάρκο Αντώνιε, οι καρδιές μας με αισθήματα γεμάτες αδελφικά σε δέχονται με αγάπη και τίμηση και πρόθεση καλή. Δεν αμφιβάλλω για την φρόνησή σας. Ας μου δώσει ο καθένας το ματωμένο χέρι του. Κύριοι μου, τι μπορώ να πω. Η υπόλοιψή μου τούτη την ώρα, κύριοι, πατεί σε έδαφος τόσο γλιστερό που ένα από τα δυο κακά μπορεί κανένας να φανταστεί για μένα. Πως είμαι άναντρος ή πως είμαι κόλακας. Πως σε αγαπούσα, Καίσαρα. Αυτό είναι αλήθεια. Συγχώρεσέ με, Ιούλιε. Εδώ κυκλώθηκες ο ευγενικός Αρκάδη. Εδώ έπεσες. Και εδώ στέκονται οι κυνηγοί σου, λεκιασμένοι από τη θυσία σου και κοκκινισμένοι από το θάνατό σου. Ω κόσμε, ήσουν το δάσος για αυτό το Ζαρκάδι κι ήταν αυτό η καρδιά σου εσένα. Ω κόσμε. Μάρκο Αντώνιε! Συγγνώμη, Γάιε Κάσιε. Αυτά είναι λόγια που θα τα πούνε και οι εχθροί του ακόμη. Σε ενός φίλου το στόμα είναι λόγια ψυχρά και μετρημένα. Δεν θα σε ψέξω, Αντώνιε, που πενεύεις τον Καίσαρα. Όμως πες μας, σε ποια σκοπεύεις να έρθει η συμφωνία μαζί μας? Θέλεις να γραφτείς στους φίλους μας ή πρέπει να τραβήξουμε μπροστά χωρίς εσένα? Ίσια, γι' αυτό σας έσφιξα τα χέρια. Μα ξεχάστηκα άμα πέσαν τα μάτια μου σε εκείνον. Είμαι για όλους σας φίλος και όλους σας αγαπώ και περιμένω να μου εξηγήσετε πώς και σε τι πράγμα θαρούσετε τον Καίσαρα επικίνδυνο. Οι λόγοι που μας πρόξενε σε αυτή την πράξη είναι τόσο σπουδαίοι, ώστε κι αν ήσουν και του Καίσαρα ο γιος ακόμη, Αντώνιε, θα μας έδινες δίκιο. Αυτό μόνο ζητώ. Και για μια χάρη σας οικετεύω ακόμη.
Να με αφήσετε να πάω στην αγορά το λείψανό του και εκεί, από το βήμα, όπως πρέπει σε φίλο, να μιλήσω την ώρα της κηδείας του. Θα γίνει η επιθυμία σου, Μάρκο Αντώνιε. Βρούτε, μια λέξη. Δεν ξέρεις τι κάνεις. Μη δώσεις άδεια να μιλήσει ο Αντώνιος την ώρα της κηδείας. Για συλλογήσου πόσοι μπορεί να φέρει συγκίνηση στον κόσμο με τα λόγια που θα τους πει. Παρακαλώ. Θα ανέβω πρώτα εγώ στο βήμα και θα εξηγήσω στο λαό τους λόγους που οδήγησαν στο φόνο του Καίσαρά μας. Μάρκο Αντώνιε, είδω. Μπορείς να πάρεις τον νεκρό του Καίσαρά σου. Κοίτα, όταν μιλήσεις δεν θα πεις εναντίον μας τίποτε. Όμως θα πενέψεις τον Καίσαρα όσο θέλεις. Και θα δηλώσεις πως αυτά τα λες με θέληση δική μας. Δέχομαι. Δεν γυρεύω περισσότερα. Ετοίμασε λοιπόν ότι είναι ανάγκη και έλα μαζί μας. Συγχώρεσέ με εσύ, ματοβαμμένο κομμάτι γη, που δείχνομαι έτσι πρόθυμος και φιλικός σε αυτούς τους δολοφόνους. Είσαι το αποσυντρίμι του εξοχότερου ανθρώπου που έχει ζήσει μες στο πέρασμα των αιώνων, αλίμονο στο χέρι που έχει σε τούτο το πολύτιμο αίμα. Πάνω από τις ανοιχτές λαβοματιές σου, που έχουνε σαν βουβά στόματα ανοίξει τα ολοπόρφυρα χείλια και ζητούνε την ομιλία και τη φωνή της γλώσσας μου, προφητεύω, κατάρα θα πέσει στα κεφάλια των ανθρώπων. Μίσος και οργή και εμφύλιος παραγμός θα συνταράξουν από μια άκρη σε άλλη την Ιταλία. Και του Καίσαρα ο ίσκιος, τριγυρνώντας και ζητώντας εκδίκηση με την άτη, ολοπόρφυρη από του άδη τις φωτιές στο πλευρό του, θα φωνάξει σε όλες τούτες τις χώρες με κυρίαρχη κραυγή καταστροφή και θα αμολύσει τα σκυλιά του πολέμου. Να μας δώσετε λόγο! Δώστε λόγο! Ανέβηκε ο γενναίος Βρούτος, σοπάστε! Ρωμαίοι, συμπολίτες και φίλοι, ακούστε την απολογία μου. Αν είναι κανένας μέσα σε τούτη τη συνάθρηση, κανένας αφοσιωμένος φίλος του Καίσαρα, σε αυτόν εγώ θα πω πως η αγάπη του Βρούτου για τον Καίσαρα δεν ήταν λιγότερη από τη δική του. Αν λοιπόν αυτός ο φίλος ρωτάει γιατί ο Βρούτος σηκώθηκε εναντίον του Καίσαρα, τούτη είναι η απάντησή μου. Όχι γιατί αγαπούσα τον Καίσαρα λιγότερο, παρά γιατί αγαπούσα περισσότερο τη Ρώμη. Θα προτιμούσατε να ζούσε ο Καίσαρας και να πεθάνετε όλοι σας δούλοι, ή να πεθάνει ο Καίσαρας και να ζήσετε όλοι σας σαν άνθρωποι ελεύθεροι? Επειδή ο Καίσαρας μ' αγαπούσε, θρηνώ το θάνατό του. Επειδή έζησε ευτυχισμένος, χαίρομαι. Επειδή ήταν ανδρείος, δοξάζω το όνομά του. Μα επειδή ήταν φιλόδοξος, τον εσκότωσα. Ποιος από εσάς είναι τόσο ελεηνός ώστε να μην αγαπάει την πατρίδα του? Όποιος είναι ας μιλήσει, γιατί αυτόν τον αδίκησα. Σταματώ για να ακούσω την απάντηση. Τότε κανέναν δεν αδίκησα. Δεν έκανα τίποτα περισσότερο στον Καίσαρα από εκείνο που θα κάνατε εσείς στο Βρούτο. Και να το λείψανό του. Το ακολουθεί πενθώντας ο Μάρκος Αντώνιος, που αν και δεν εργάστηκε για τη θανάτωση του Καίσαρα, θα λάβει και αυτός μέρος από τα αγαθά που φέρνει ο θάνατός του και θα πάρει τη θέση που του πρέπει μέσα στη δημοκρατία. Ζήτω! Παρακαλώ κανένας να μην φύγει παρεχτός από μένα πριν τελειώσει το λόγο του Αντώνιος. Παιδιά, ας μείνουμε όλοι για να ακούσουμε τον Μάρκο Αντώνιο. Ανέβη στο βήμα, θα τον ακούσουμε όλοι. Ανέβα πάνω, γενναία Αντώνιο. Για χάρη του Βρούτου, για χάρη του Βρούτου έχω υποχρέωση απέναντί σας. Ευγενικοί Ρωμαίοι, ησυχία! Φίλοι Ρωμαίοι πατριώτες, δώστε ακρόαση. Έρχομαι εδώ να κυδέψω τον Καίσαρα και όχι να τον υμνήσω.
Το κακό που θα πράξουν στη ζωή τους οι άνθρωποι ζει και κατόπι από αυτούς. Μα τα αγαθά τους τα έργα συχνά θάβονται μαζί με το κορμί τους. Έρχομαι τώρα με την άδεια του Βρούτου και των άλλων, γιατί ο Βρούτος είναι έντιμος πολίτης και όλοι είναι έντιμοι πολίτες. Έρχομαι να μιλήσω στην κηδεία του Καίσαρα. Ήταν φίλος μου, δίκαιος και πιστός σε μένα. Μα ο Βρούτος λέει πως ήταν φιλόδοξος. Και ο Βρούτος είναι αξιότιμος πολίτης. Είχε φέρει στη Ρώμη από τους πολέμους ένα σωρό εχμαλώτους που τα λίτρα τους γεμίζαν τα ταμεία του κράτους. Ήταν αυτό φιλοδοξία του Καίσαρα? Σαν άκουγε τους θρήνους των φτωχών, εκείνος έκλαιγε. Η φιλοδοξία πρέπει να είναι, μου φαίνεται, φτιαγμένη από σκληρότερη ύλη. Μα ο Βρούτος λέει πως ήταν φιλόδοξος και ο Βρούτος είναι αξιότιμος πολίτης. Τον είδατε όλοι πως τα Λουπερκάλια έκανα 3 φορές να του προσφέρω στέμα βασιλικό και 3 φορές ο Καίσαρας το αρνήθη. Το λέτε εσείς αυτό φιλοδοξία? Μα ο Βρούτος λέει πως ήταν φιλόδοξος. Εσείς τον αγαπούσατε όλη μια φορά και όχι χωρίς αιτία. Ποια αιτία λοιπόν σας εμποδίζει τώρα να τον κλάψετε? Βρίσκω πως είναι πολλά τα σωστά αυτό που λέει. Αν το συλλογιστεί κανείς καλά το πράγμα του έχει γίνει πολλή αδικία. Για προσέξτε, σιωπή, θα μας μιλήσει πάλι. Εχθές ακόμη ένας λόγος του Καίσαρα μπορούσε να τα βάλει με ολάκερο τον κόσμο. Τώρα κοίτατε εδώ. Κι ούτε ο μικρότερος άνθρωπος του λαού δεν σκύβει ομπρός του. Ο συμπολίτες, αν επιθυμούσα να ανάψω στην καρδιά σας και στο πνεύμα σας λύσα και επανάσταση, θα δικούσα το Βρούτο, θα δικούσα τον Κάσιο, που όπως ξέρετε είναι αξιότιμα πρόσωπα. Προτιμώ να δικήσω τον νεκρό πιο καλά, να δικήσω τον εαυτό μου και εσάς ακόμη, παρά να αδικήσω αυτά τα τίμια πρόσωπα. Μα ειδού, αυτή η περγαμίνη είναι εσφραγισμένη από τον ίδιο τον Καίσαρα. Τη βρήκαμε στο γραφείο του, είναι η θέλησή του. Θα την ακούσουμε, διάβασε τη Διαθήκη, Μάρκο Αντώνιε. Διάβασε τη Διαθήκη, Μάρκο Αντώνιε. Θέμε να την ακούσουμε, το θέμε. Πρέπει να μας διαβάσεις τη Διαθήκη. Ησυχάστε. Περιμένετε λίγο. Παρασύρθηκα και σας είπα για αυτήν. Πολύ φοβούμαι μήπως βλάψω τα τίμια εκείνα πρόσωπα που οι λεπίδες τους χτύπησαν τον Καίσαρα. Ναι, πολύ το φοβούμαι. Είναι προδότες, ακούς τίμια πρόσωπα. Να ακούσουμε. Είναι προδότες. Γυρεύετε λοιπόν να μ' αναγκάσετε να τη διαβάσω? Ναι, το θέλουμε. Τότε σχηματίστε ένα κύκλο τριγύρω από τον νεκρό του και ελάτε να σας δείξω πρώτα εκείνον που έγραψε τη Διαθήκη. Μπορώ να κατεβώ? Μου το επιτρέπετε? Κατέβα. Κάντε κύκλο, σταθείτε γύρω όλοι. Κάντε πιο πέρα του φερετρό του. Κάντε πιο πέρα το νεκρό. Μη σπρώχνετε εσύ. Μη σπρώχνετε. Κάντε πιο πίσω. Κάντε λίγο τόπο. Ανοίξτε κι άλλο. Αν έχετε δάκρυα, ετοιμαστείτε τώρα να τα αφήσετε να τρέξουν. Τούτη την Τιβενό του όλοι την ξέρετε. Δεν λησμονώ ποτέ εκείνο το βράδυ που τη φόρεσε ο Καίσαρας για πρώτη φορά ένα καλοκαίρι στη σκηνή του, ύστερα από τη μάχη που είχε συντρίψει τους Νερβίους. Για δείτε, εδώ έχει μπει του Κάσιου το μαχαίρι. Κοιτάτε εδώ τι κόψιμο έχει κάνει ο επίβουλος ο Κάσκας. Εδώ χτύπησε ο πολύ αγαπητός του Βρούτος. Και όταν εσύρθηκε έξω το κατάρατο ατσάλι, δείτε εδώ πως του Καίσαρα το αίμα το ακολούθησε, ορμώντας για να δει και να πιστεί πως ήταν το όντιο Βρούτος που είχε χτυπήσει έτσι άπονα. Τι ο Βρούτος, όπως όλοι το ξέρουμε, ήταν για τον Καίσαρα ο άγγελός του. Ο Θεοί, μαρτυρήστε πως η αγάπη είχε για αυτόν ο Καίσαρας. Τούτο από όλα τα χτυπήματα που δέχτηκε ήταν το πιο σκληρό. Τότε
ράγισε πια η μεγάλη του καρδιά και κρύβοντας την όψη στο μαντία του έπεσε ο Μέγας Καίσαρας νεκρός. Βλέπω. Τώρα κλαίτε. Όμως ευγενικές ψυχές, μην κλαίτε που βλέπετε πληγές στου Καίσαρά μας τα φορέματα μόνο. Εδώ κοιτάτε. Να ο ίδιος ο Καίσαρας, καμωμένος κομμάτια από τους προδότες. Όχου εικόνα φρικτή. Όχου γενναία μας Καίσαρα. Φορά μεγάλη. Ο προδότες κακούργοι. Ο θέαμα φωνικό. Να εκδικηθούμε. Εκδίκηση. Φωτιά. Φωτιά. Σταθείτε συμπολίτες. Σταθείτε συμπολίτες. Ησυχία. Ησυχία να ακούσουμε τι λέει ο Αντώνιος. Καλοί μου φίλοι. Καλοί μου φίλοι. Αγαπητοί μου φίλοι. Δεν θα ήθελα να γίνω εγώ η αιτία να ξεσπάσει ένα τέτοιο ξαφνικό ξεσήκωμα. Τι εκείνοι που κάναν το έργο τούτο είναι τίμιοι πολίτες και θα μας παρουσιάσουν, είμαι βέβαιος, για απολογία τους λόγους σοβαρούς. Εγώ δεν είμαι ρήτορας σαν το Βρούτο, παρά μόνο καθώς με ξέρετε όλοι, ένας άνθρωπος άκακος και απλός και που αγαπώ το φίλο μου. Εγώ μιλάω απλά και σκέτα. Σας δείχνω τις πληγές του αγαπητού μας Καίσαρα. Δόλια βουβά στόματα και τους λέω να μιλήσουν αυτές για μένα. Όμως αν ήμουν Βρούτος, εγώ, τούτη την ώρα, κι αν ο Βρούτος ήταν Αντώνιος, τότε θα βρισκόταν κάποιος Αντώνιος για να συναρπάξει τα πνεύματα ολονών σας και να δώσει στην κάθε μια από τις πληγές του Καίσαρα από μια γλώσσα που ήθελε να κάνει και τις πέτρες της Ρώμης να σηκωθούν σε στάση και επανάσταση. Επανάσταση! Ζήτω η επανάσταση! Πάμε να βρούμε τους φωνιάδες! Να κάψουμε του Βρούτου ευτή στο σπίτι! Μα ακούστε φίλοι, ακούστε να σας πω. Τη λησμονήσατε εκείνη τη διαθήκη που σας είπα. Τη διαθήκη! Ιδού η διαθήκη με τη σφραγίδα του Καίσαρα. Αφήνει κάθε Ρωμαίου πολίτη από 75 δραχμές να δοθούν χωριστά στον καθένα. Να εκδικηθούμε το χαμό του. Αρχοντική ψυχή. Κάνετε υπομονή για να με ακούσετε. Ησυχία. Ακόμη σας αφήνει όλα τα πάρκα και όλα τα περιβόλια και τους κήπους όσα βρίσκονται εδώθε από το ποτάμι. Σας τα αφήνει για πάντα για να τα έχετε εσείς και οι απογονείς σας να σεριανάτε μέσα και να εφραίνεστε. Αυτός ήταν ο Καίσαρας. Μπορεί να γεννηθεί άλλος ομοιός του. Ποτέ! Ελάτε πάμε! Να κάψουμε το σώμα στον ιερό τόπο και ύστερα να τρέξουμε με τους ίδιους ναυλούς να βάλουμε φωτιά όλοι μαζί στον προδοτών τα σπίτια. Σηκώστε το νεκρό! Καθίσματα, παράθυρα και ό,τι άλλο βρούμε. Φωτιά! Τώρα ας κινήσει η μηχανή. Καταστροφή. Μπήκε στο δρόμο. Τράβα όπου σ' αρέσει. Τι τρέχει, νέε μου? Ο Οκτάβιος, κύριε, έφτασε στη Ρώμη. Πού είναι? Στου Καίσαρα το σπίτι. Είναι μαζί και ο Λέπιδος. Πηγαίνω να το δω. Ήρθα πάνω στην ώρα. Η τύχη δείχνεται καλόβουλη σε μας και θα μας δώσει αυτό που θέλουμε. Άκουσα να λέει πως ο Βρούτος και ο Κάσιος επεράσανε τρέχοντας σαν τρελοί με τα λογά τους από τις πύλες της Ρώμης. Δίχως άλλο. Θα μάθαν τον αναβρασμό που άναψα στο λαό με εκείνα που είπα. Οδήγησέ με στον Οκτάβιο. Πρέπει όλοι τούτοι λοιπόν να πεθάνουν. Τα ονόματά τους είναι σημειωμένα. Και ο αδερφός σου πρέπει να πεθάνει, Λέπιδε. Συμφωνείς? Ναι, συμφωνώ. Βάλε σημάδι, Αντώνη. Με τον όρο πως τότε δεν θα ζήσει μη το Πόπλιος, ο γιος της αδερφής σου Μάρκο Αντώνη. Δεν θα ζήσει ούτε αυτός. Με ένα σημάδι. Να, τον καταδικάζω. Εσύ όμως, Λέπιδε, πρέπει να πας του Καίσαρα το σπίτι να φέρεις τη διαθήκη του. Θα δούμε πώς θα την αλαφρώσουμε κομμάτια από κάποια βαριά κληροδοτήματα. Και θα σας βρω εδώ πάλι. Εδώ ή στο Καπιτόλιο? Τούτος είναι ένας κούφιος ανθρωπάκος χωρίς αξία. Καλός μόνο για να κάνει θελήματα. Του αξίζει, λες, όταν θα μοιραστεί σε 3 κομμάτια ο κόσμος, να είναι λες και τούτος ένας από τους 3 που θα τα πάρουν. Αυτή ήταν η δική σου ιδέα.
Γι' αυτό ζητούσες και τη γνώμη του όταν γράφαμε στο μαύρο πίνακά μας ποιοι ήταν για να πεθάνουν. Άκου, Οκτάβιε. Εγώ έχω δει περισσότερες μέρες από σένα. Κι αν τώρα τον φορτώνουμε τιμές αυτόν τον άνθρωπο, το κάνουμε για να βγάλουμε λίγες αφορμές για κατηγόρια από τους δικούς μας ώμους. Κάνε όπως θέλεις. Μα ο Λέπιδος είναι δοκιμασμένος και γενναίος στρατιώτης. Αυτές τις χάρες, Οκτάβιε, τις έχει και το άλογό μου. Και γι' αυτό του δίνω να τρώει πολύ κρυθάρι. Τώρα, Οκτάβιε, άκουσε πράγματα πιο σπουδαία. Ο Βρούτος με τον Κάσιο έχουν αρχίσει να μαζεύουν στρατό. Ανάγκη αμέσως να αντισταθούμε. Και για τούτο ας σφίξουμε ακόμη πιο γερά τη συμμαχία μας. Ας κερδίσουμε φίλους, ας συγκεντρώσουμε όλα μας τα μέσα και ας πάμε ευθύς να κάνουμε συμβούλιο. Πάμε, γιατί πολλοί μας κακοθέλουν. Και είναι πλήθος οι εχθροί που γύρω μας γαυγίζουν. Και φοβούμε, πολλοί που έχουν στα χείλια το χαμόγελο, κρύβουν στην καρδιά τους 1000 μαύρους σκοπούς. Σταθείτε! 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 Το σύνθημα! Άκου, αδερφέ μου, είσαι άδικος σε μένα. Θεοί, πότε ήμουν άδικος εχθρό μου? Πώς μπορώ να δικώ τον αδελφό μου? Αυτός ο ειρηνικός σου, ο Βρούτε, τρόπος κρύβει το άδικο. Και όταν αδικείς... Κάσιε, μην παραφέρνεσαι. Και πες μου ότι παράπονο έχεις πιο σιγά. Ας προστάξουμε πρώτα τους στρατούς μας να πάνε πιο μακριά. Κι ύστερα, Κάσιε, έλα αν θες στη σκηνή μου να μου εξηγήσεις τα παράπονά σου. Και εγώ θα σε ακροαστώ. Τιτίνιε! Σύρε να πεις στους λοχαγούς να αποτραβήξουν τους στρατιώτες τους. Εσύ, Λουκίλιε, άμε να πεις το ίδιο στους δικούς μας. Και κανείς να μην έρθει στη σκηνή μας πριν τελειώσει η ομιλία μας. Ο Πίνδαρος και ο Λεύκιος να σταθούν σκοποί μπροστά στη θύρα. Πως μου φέρθηκες άδικα, το δείχνει τούτο. Τιμώρησες και ντρόπιασες το Λεύκιο Πέλα. Τάχα γιατί πήρε άνομα δώρα από τους Σαρδιανούς. Και το γράμμα που σου έγραψα για αυτόν υποστηρίζοντάς τον, γιατί ξέρω καλά τι άνθρωπος είναι ο Λεύκιος Πέλας, δεν το έλαβες υπόψη σου. Αδικούσες τον ίδιο τον εαυτό σου γραφοντάς μου για εκείνη τη δουλειά. Σε τέτοιες ώρες, όπως σε τούτη, δεν πρέπει να εξετάζει τόσο αυστηρά κανένας κάθε ελάχιστο λάθος που θα γίνει. Συγχώρεσέ μου, Κάσιε. Θα σου πω πως σε κατηγορούν και σε το ίδιο. Και λένε ότι σε τρώει και σένα η χούφτα σου και ότι πουλάς τα αξιώματα σε ανθρώπους που δεν τα αξίζουν και να παίρνεις χρήματα. Εμένα τρώει η χούφτα μου. Είσαι ο Βρούτος και μπορείς να μιλήσεις με αυτόν τον τρόπο. Αλλιώς, μα τους θεούς, αυτός σου ο λόγος θα ήταν ο τελευταίος. Αυτές οι ασκήμνιες σκεπάζονται από το όνομα του Κάσιου. Έτσι που δεν τολμάει η τιμωρία να δείξει το κεφάλι. Τιμωρία! Μην ξεχνάς το Μάρτι. Του Μάρτι τους ειδούς μη τους ξεχνάς. Μη με ρεθίζεις, Βρούτε, γιατί δεν θα βαστίξει η υπομονή μου. Εγώ είμαι ένας στρατιώτης πιο παλιός από σένα, με περισσότερη πείρα και πιο ικανός για να επιβάλλω τη θέλησή μου. Όχι, δεν είσαι, Κάσιε. Είμαι! Άκουσέ με. Θέλω να σου μιλήσω. Μην νομίζεις πως μπορείς να με κάνεις να σωπάσω με τους θυμούς σου αυτούς. Πως θα τρομάξω όταν μ' αγριοκοιτάζει ένας τρελός. Θεοί, Θεοί! Πρέπει λοιπόν να τα δεχτώ όλα τούτα. Όλα τούτα και ακόμη περισσότερα. Μάνιασε ώσπου να σκάσει φαντασμένη καρδιά σου. Μα τους θεούς θα το χωνέψεις μόνο στο φαρμάκι της πλήνας σου κι αν είναι να σε κάνει να σκάσεις. Γιατί από εδώ και μπρος θα διασκεδάζω και θα γελώ μαζί σου όταν σε πιάνουν τα νευρικά σου. Φτάσαμε όμως εκεί. Λες πως είσαι καλύτερος στρατιώτης. Εμπρός, απόδειξέ το. Γιατί εμένα θα μου έκανε χαρά μεγάλη να πάρω μάθημα από καλύτερό μου. Με αδικείς. Με κάθε τρόπο, Βρούτε, με αδικείς. Είπα πως είμαι αρχαιότερός σου και όχι καλύτερός σου. Είπα καλύτερός σου. Κι αν το πες δεν με νοιάζει. Τι είναι, τι τρέχει? Ντροπή, στρατηγή. Τι θα πούν όλα τούτα? Αγάπη και φιλία ανάμεσό σας είναι ως πρέπει σε άντρες σαν τους δυο σας. Αυτό σας λέω εγώ που έχω ειδωμένα περισσότερα από σένα και από σένα. Τι γελίους στίχους που κάνει τούτος ο κοινικός. Φύγε, αθλείο πλάσμα. Πήγαινε αυτά την γρήγορα από εδώ. Συγχώρεσε τον, Βρούτε. Έτσι είναι ο τρόπος του. Θα τα μάθω τα γούστα του όταν μάθει και αυτός να βρίσκει την κατάλληλη ώρα. Τι να τους κάνει τέτοιους κομικούς δρυμαδόρους ο πόλεμος. Πατριώτη! Τράβα από εδώ! Εμπρός, εμπρός! Τράβα έξω! Λουκίλιε και Τιτίνιε! Πείτε τον λοχαγό σας να ετοιμάσουν καταλύματα απόψε για τους λόχους. Και εσείς ελάτε πάλι και μαζί σας φέρτε εδώ το μεσάλα. Λεύκε, κρασί! Δεν φανταζόμουν, Βρούτε, πως τιμώνεις έτσι. Ο Κάσιε, με παιδεύουν πολλές λύπες. Βλέπω. Δεν σε ωφελεί η φιλοσοφία σου, αφού έχει τόση δύναμη σε σένα η ενάντια τύχη. Κανένας τη λύπη δεν την κρατεί καλύτερα από μένα. Επέθανε η πορκία. Πώς?
Η Πορκία. Ναι. Πέθανε. Πώς γλίτωσα το σκότωμα την ώρα που σου κακομιλούσα. Ότι αβάσταχτος, τι τρομερός χαμός. Και από τι πέθανε? Η στενοχώρια που έλειπα μακριά της και η λύπη της που ο Οκτάβιος και ο Αντώνιος έχουν τόση δύναμη αποκτήσει, γιατί με του θανάτου της την είδηση μου ήρθε και αυτή. Της πήρανε το νου. Και μόλις βρέθη μονάχη, κατάπιε καρβούνα από τη φωτιά. Και πέθανε έτσι? Ναι, έτσι πέθανε. Ο αθάνατη Θεή. Λεύκιε, δώσ' μου να πιω. Μη μου μιλείς πια για εκείνη. Δώσ' μου να πιω, Λεύκιε. Με τούτο θα αυτό κάθε αμάχη, Κάσιε. Η καρδιά μου διψάει για τούτη την ωραία αδερφοσύνη. Έλα, έλα. Βάλε κρασί στην κούπα, Λεύκιε, ώσπου να ξεχυλήσει. Έλα. Απ' την αγάπη του βρούτου, όσο να πιω, θα είναι για μένα πάντοτε λίγο. Έλα μέσα, Τιτίνιε. Γεια σου, καλέ Μεσάλα. Τώρα ας κάτσουμε εδώ κοντά σε αυτό το φως και ας πούμε για τα ζητήματά μας. Μεσάλα, μου ήρθε τώρα εδώ ένα γράμμα και μου φέρνει το μήνυμα ότι ο Οκτάβιος με τον Μάρκο Αντώνιο έρχονται με πολύ στρατό εναντίον μας και ότι τραβούν γραμμή για τους Φιλίππους. Έχουνε θανατώσει 100 μέλη της Γερουσίας. Σε αυτό το σημείο δεν συμφωνούν πολύ τα γράμματά μας, γιατί εμένα μου γράφουν ότι ως τώρα έχουν σκοτώσει από τη Γερουσία 70. Μαζί και τον Κικέρονα. Τον Κικέρονα? Ναι, και τον Κικέρονα. Ήταν κι αυτός γραμμένος στον κατάλογο. Είχες γράμμα, κυρία μου, από τη γυναίκα σου? Όχι, Μεσάλα. Κι ούτε γράφουν τίποτα για αυτήν στο γράμμα που έλαβες? Όχι, δεν γράφουν τίποτα, Μεσάλα. Μου φαίνεται παράξενο. Γιατί ρωτάς? Μήπως γράφουν για αυτήν στο γράμμα το δικό σου? Όχι, κυρία μου. Πες την αλήθεια, Σαρωμαίος που είσαι. Σαρωμαίος, τότε δέξου την αλήθεια που τώρα θα σου πω. Γιατί είναι βέβαιο πως πέθανε η Πορκία και με έναν τρόπο πολύ παράξενο. Χαίρε. Χαίρε, Πορκία. Όλοι μας θα πεθάνουμε, Μεσάλα. Με τον ασυλλογιέμαι πάντα ότι έμελε να πεθάνει μια μέρα. Βρίσκω τώρα τη δύναμη να υποφέρω το χαμό της. Έτσι πρέπει να δέχονται οι μεγάλοι τους μεγάλους χαμούς. Στη θεωρία είμαι κι εγώ στο ίδιο σημείο με σένα. Όμως το φυσικό μου δεν θα μ' άφηνε να το υπομείνω έτσι εύκολα. Λοιπόν, στο ζωντανό μας έργο, ποια είναι η γνώμη σου? Να βαδίσουμε ευθύς προς τους Φιλίππους? Δεν μου φαίνεται, φρόνιμο. Και ο λόγος? Είναι τούτος. Καλύτερο είναι να έρθει να μας έβρει ο εχθρός. Έτσι θα φτύρει και τα μέσα που έχει, θα κουράσει τους στρατιώτες του και θα ζημιώσει τον εαυτό του. Ενώ εμείς μένοντας ήσυχοι θα βρεθούμε ξεκούραστοι, αξιόμαχοι και γεμάτη ζωή. Τα καλά επιχειρήματα είναι ανάγκη να κάνουν το όπως σε άλλα πιο καλά. Οι πληθυσμοί που κατοικούν στη χώρα από τους Φιλίππους ως εδώ μας κάνουν εξ ανάγκη στο φύλλο. Και με πολλά μορμουριτά μας δώσαν την αναγκαστική εισφορά. Ο εχθρός μας, περνώντας από αυτούς μέσα, θα αυξήσει τη δύναμή του και θα έρθει ζωογονημένος, δυναμωμένος και πιο θαρεμένος. Το πλεονέκτημα αυτό όμως θα το χάσει αν προλάβουμε εμείς να χτυπηθούμε στους Φιλίππους και αφήσουμε από πίσω αυτούς τους πληθυσμούς. Άκου, αδερφέ μου. Με συγχωρείς. Δεν πρέπει να ξεχνούμε πως έχουμε παρμένα από τους δικούς μας ό,τι είχαν να μας δώσουν. Οι λεγεώνες μας είναι ξέχυλες. Όλα πλέον είναι έτοιμα για το σκοπό μας. Τότε εμπρός. Ας πάμε να τους βρούμε στους Φιλίππους. Όμως για δες, το σκοτάδι της νύχτας κρυφοπατώντας ήρθε και μας βρήκε εδώ που συζητούμε. Η φύση είναι ανάγκη να υποταχθεί στον νόμο της ανάγκης. Γι' αυτό ας την ξεγελάσουμε με λίγη ανάπαυση. Είναι τίποτε άλλο ακόμη να πούμε? Τίποτα άλλο. Καληνύχτα. Ας σηκωθούμε πρωί και ας ξεκινήσουμε. Έχε γεια, αγαπητέ Μεσάλα. Καληνύχτα, Τιτίνιε. Ευγενικέ, καλέ μου Κάσιε. Καλή σου νύχτα και καλή σου ανάπαυση. Ω ακριβέ μου αδερφέ, τούτο το βράδυ είχε άσχημη αρχή. Να μην χωρίσει ποτέ πια τις ψυχές μας τέτοια μάχη. Ποτέ πια, βρούτε. Όλα πάνε καλά. Καληνύχτα, κύριε μου. Καληνύχτα, αδελφέ μου. Καληνύχτα, κυρία μου, βρούτε. Έχετε γεια. Ό,τι άσχημα που καίει αυτή η λαμπάδα. Μπα,
Ποιος έρχεται εκεί? Μα βέβαια θα είναι τα κουρασμένα μάτια μου που πλάθουν το απέσιό του το θέαμα. Με ζυγώνει. Ποιος είσαι? Τι είσαι? Είσαι Θεός? Είσαι άγγελος? Ή δαιμονάς και κάνεις και μου παγώνει το αίμα και να ορθώνονται οι τρίχες στο κεφάλι μου? Ποιος είσαι? Είμαι ο κακός σου δαίμονας, ο Βρούτε. Τι θέλεις εδώ μέσα, Καίσαρα? Να σου πω ότι θα με δεις στους Φιλίππους. Πάει καλά? Θα σε δω. Ναι, στους Φιλίππους. Καλά λοιπόν. Θα σε δω στους Φιλίππους. Τώρα που ήβρα το θάρρος μου, μ' αφήνεις? Ο πνεύμα κακό, θα ήθελα ακόμη λίγο να σου μιλήσω. Παιδί! Λεύκιε, Βάρο! Κλάβδιε! Φίλοι, ξυπνήστε! Κλάβδιε! Οι κόρδες είναι φάλτσες, κύριε. Θα ρίξει πως παίζει ακόμα το οργανώτο. Σήκω, Λεύκιε! Κύριε μου. Ονειρευόσουν, Λεύκιε, και είχες βάλει τέτοιες φωνές? Κύριε μου, δεν κατάλαβα αν φώναξα. Ναι, φώναξες. Για πες μου, είδες τίποτα? Όχι, κύριε, τίποτα δεν είδα. Κοιμήσου πάλι, Λεύκιε. Πού είσαι, Κλάβδιε? Εσύ, φίλε Βάρο, ξυπνήστε! Κύριε μου. Κύριε μου. Γιατί φωνάζατε έτσι μες στον ύπνο σας? Φωνάζαμε, κύριε μου. Μην είδατε τίποτα? Όχι, κύριε μου, τίποτα δεν είδα. Ούτε εγώ, κύριε μου. Σύρτε γρήγορα να πείτε χαιρετίσματα από μένα του αδελφού μου, του Κάσιο. Και πως πρέπει να τραβήξει μπροστά με το στρατό του πρωί-πρωί. Και εγώ θα ακολουθήσω. Τους ορισμούς, κύριε. Ώστε, Αντώνιε, οι ελπίδες μου αληθεύουν. Εσύ ήσουνε της γνώμης πως ο εχθρός δεν θα ερχότανε κάτω. Παραθάμενε στα ψηλώματα πάνω και στους λόφους. Να που γίνεται αλλιώς. Τα τάγματά τους έρχονται με σκοπό να μας ζητήσουν εδώ το λόγο, στους Φιλίππους. Και να μας δώσουν την απάντησή τους πριν ρωτηθούν. Μπα, εγώ είμαι στο μυαλό τους, Οκτάβια. Και ξέρω για ποιο λόγο κάνουν έτσι. Θα το είχαν πιο καλά να πολεμήσουν αλλού. Μα κατεβαίνουν προς τα δω με περίφοβη Ανδρία, θαρώντας πως με αυτόν τον άγριο τρόπο θα μας κάνουν να πιστέψουμε ότι έχουν θάρρος. Όμως δεν είναι αλήθεια. Ετοιμαστείτε, στρατηγοί! Ο εχθρός μας προχωρεί με περήφανο βήμα. Έχει βάλει ψηλά τη ματωμένη πολεμική σημαία του και είναι κάτι να γίνει τώρα αμέσως. Πάρε, Οκτάβιε, τους δικούς σου και τράβα με αργό βήμα αριστερά στον κάμπο. Εγώ θα πάω δεξιά και εσύ θα πάρεις το αριστερό. Γιατί μου πας ενάντια σε τέτοια δύσκολη ώρα, Οκτάβιε, Καίσαρα? Δεν πάω ενάντια. Όμως αυτό θα κάνω. Στέκονται, Κάσιε. Ίσως θέλουν συνεννόηση. Σταμάτησε, Τιτίνιε! Πρέπει να πάμε μπρος να τους μιλήσουμε. Να σημάνουμε μάχη, Μάρκο Αντώνιε. Όχι, Καίσαρα. Εμείς θα περιμένουμε επίθεση δική τους. Έλα, εμπρός. Οι στρατηγοί έχουν κάτι να μας πούνε. Μην κουνηθείτε ως να δοθεί σημείο. Πρώτα έρχονται τα λόγια και κατόπιν οι σπαθιές. Δεν είναι αλήθεια, πατριώτες. Μα εμείς δεν προτιμούμε τα λόγια όπως εσείς. Τα καλά λόγια, Οκτάβιε, αξίζουν περισσότερο από τα κακά χτυπήματα. Εσύ, Βρούτε. Στα κακά σου χτυπήματα ταιριάζεις λόγια καλά. Και μάρτυρας η τρύπα που άνοιξε στην καρδιά του Ιούλιου Καίσαρα, κράζοντας χαίρε, Καίσαρα. Ο Αντώνιε, για πού ετοιμάζεις τα χτυπήματά σου, δεν το ξέρουμε ακόμα. Ελάτε, ελάτε. Ας λείψουν πια τα λόγια. Αν η συζήτηση μας κάνει να υδρώνουμε, τώρα η έμπρακτη απόδειξη θα φέρει σταλαγματιές πιο κόκκινες. Δείτε! Τραβώ σπαθί στους συνωμότες. Πότε θα γυρίσει πάλι στη θήκη του το σπαθί? Ποτέ! Αν πρώτα δεν πληρώσετε για τις 23 πληγές του Καίσαρα, ή αν δεν προσθέσει ένας δεύτερος Καίσαρας ένα δεύτερο φόνο ακόμη στα σπαθιά των προδοτών. Καίσαρα, από προδότες δεν μπορείς να πεθάνεις. Εξών μόνο αν τους έχεις κοντά σου. Αυτό και ελπίζω. Δεν έχω γεννηθεί για να πεθάνω από το σπαθί του Βρούτου. Και αν ήσουν ο πιο καλός μες στη γενιά σου, νέε μου, δεν θα μπορούσες να βρεις πιο τιμημένο θάνατο. Ένα δύστροπο Σκολιαρόπουλο. Ανάξιο για να λάβει τέτοια τιμή. Συνεργάτης και σύντροφος ενός παραλυμμένου μασκαρά. Ο ίδιος Κάσιος πάντα. Πάμε, Αντώνιε. Καταφρόνια προδότες σας πετούμε στο πρόσωπο. Αν βαστάτε να χτυπηθείτε σήμερα, βγείτε να πολεμήσουμε. Ιδαλλιώς, κοπιάστε εδώ όταν σας το πει η καρδιά σας. Και τώρα
Φύσα αέρα, φούσκωσε κύμα και αρμένιζε βάρκα. Η μπόρα ξαπολύθη πια και είναι όλα στο θέλημα της τύχης. Στο άλογο σου, Μεσάλα! Στο άλογο σου! Τρέξε ευθύς, δώσε αυτή τη διαταγή στις παραλιγαιώνες. Πες αμέσως να αρχίσουν την επίθεση. Παρατηρώ χαλαρή την αντίσταση στο μέτωπο του Οκτάβιου. Ένα χτύπημα ξαφνικό θα τους ρίξει αμέσως πίσω. Στο άλογο σου, Μεσάλα! Τρέξε, πες τους να κάνουν όλοι εμπρός. Ο Κάσιε, ο Βρούτος παραβιάστηκε να δώσει τη διαταγή για εμπρός. Σαν είδε που ήταν η θέση του καλύτερη κομμάτι του Οκτάβιου, πήρε φορά πιότερη από ό,τι ήταν σωστό. Ο στρατός του ρίχτηκε στην αρπαγή, την ώρα που εμείς οι άλλοι ήμασταν κυκλωμένοι από τον Αντώνιο. Φύγε, κυριέ μου. Φύγε από εδώ πέρα. Ο Αντώνιος έχει φτάσει ως τις σκηνές σου. Ώστε φύγε, καλέ μου, κύριε, φύγε. Φύγε μακριά. Τούτος ο λόφος βρίσκω είναι αρκετά μακριά. Για δες τι τίνιε. Δικές μας είναι εκείνες οι σκηνές. Εκεί που είναι η φωτιά. Δικές μας, κύριε. Άκου τι τίνιε. Αν με αγαπάς, ανέβα στο άλογό μου και χώσ' του τα σπυρούνια ώστε να φτάσεις σε εκείνους τους στρατιώτες. Και έλα γρήγορα πίσω να μου πεις αν είναι φίλοι ή εχθροί μας. Ως να το βάλει ο νους σου θα είμαι πίσω. Πίνδαρε, ανέβα σε εκείνο το ψήλωμα. Κοίτα να δεις τι γίνεται ο Τιτίνιος και πες μου τι άλλο βλέπεις από τη μάχη. Σαν και σήμερα, ανάσανα στον κόσμο πρώτη φορά. Ο καιρός έγραψε κύκλο και όθεν άρχισα. Εκεί και θα τελειώσω. Η ζωή μου συμπλήρωσε το δρόμο της. Εσύ φίλε, τι βλέπεις? Ω κυριέ μου! Τι βλέπεις? Τον Τιτίνιο τον έσωσαν παντούθια καβαλάριδες. Τρέχουν κατ' επάνω του. Μα κι αυτός πυρονίζει με όλα τα δυνατά του. Τον ζυγώνουν. Ω Τιτίνιε! Μερικοί τώρα πεζεύουν. Να, πεζεύει κι αυτός. Τον έχουν πιάσει. Άκου φωνές από τη χαρά τους. Κατέβα κάτω, μην κοιτάζεις πια. Τι άνθρωπος που είμαι. Να ζήσω τόσο, ώστε να δω να πιάνουν τον πιο καλό μου φίλο μπρος στα μάτια μου. Έλα εδώ, Πίνδαρε. Έλα εδώ. Εσένα σε εχμαλώτησα στους Πάρθους. Τότε, χαρίζοντάς σου τη ζωή, σε όρκισα πως θα κάνεις ό,τι να σε προστάξω. Τώρα κράτησε τον όρκο σου. Από τούτη τη στιγμή θα είσαι ελεύθερος. Πάρε το καλό του το σπαθί που πέρασε του Καίσαρα τα σωθικά και κάρφωσε το γρήγορα σε τούτο εδώ το στήθος. Μην αργείς με ερωτήματα. Να, πιάσε τη λαβή του. Σαν θα δεις το πρόσωπό μου σκεπασμένο όπως το βλέπεις τώρα, χτύπα. Καίσαρα, ο ίδιο τούτο σπαθί που σε θανάτωσε παίρνει το αίμα σου πίσω. Πού είναι Μεσάλα το κορμί του Κάσιο? Να το εκεί. Και ο Τιτίνιος που το κλαίει. Ο Τιτίνιος. Μα βλέπει προς τα επάνω το πρόσωπό του. Είναι σκοτωμένος. Ο Ιούλιε Καίσαρα. Ακόμη βαστάει η δύναμη σου. Ο ίσκιος σου παντού τριγυρίζει και στρέφει τα ίδια μας τα σπαθιά μες στα δικά μας τα σωθικά. Ο γενναίε Τιτίνιε. Δείτε. Εμπρός, Ρωμαίοι! Επάνω τους! Εμπρός! Και ψηλά το κεφάλι! Ποιος μπάσταρδος φοβάται να το κάνει. Ποιος έρχεται μαζί μου? Το όνομά μου θα κράξω ως πέρα να το ακούσουν όλοι. Εγώ είμαι ο γιος του Μάρκου Κάτωνα. Τον τυράννων εχθρός και φίλος της πατρίδας. Εγώ είμαι ο γιος του Μάρκου Κάτωνα. Εγώ είμαι ο Βρούτος. Είμαι ο Μάρκος Βρούτος. Της πατρίδας μου ο φίλος. Ξέρε το. Εγώ είμαι ο Μάρκος Βρούτος. Δύστιχα απομεινάρια από τους φίλους μου. Ας καθίσουμε εδώ σε αυτή την πέτρα. Κάτσε, Κλήτο. Σκοτωμός είναι η λέξη της ημέρας. Είναι πράξη της μόδας. Άκου, Κλήτο. Τι? Εγώ κυρία μου. Εγώ κύριε μου Βρούτο, όχι για όλο τον κόσμο. Τότε σώπα και μην κάνεις λόγο. Να σκοτωθώ καλύτερα παρά να σε σκοτώσω. Άκου, Δαρδάνιε. Εγώ να κάνω τέτοιο πράγμα? Ο Δαρδάνιε. Κλήτο. Ποια απέσια πράξη ο Βρούτος σου ζήτησε να κάνεις? Το σκοτώσω, Κλήτο. Κοίταξε τον πως συλλογιέται. Τώρα έχει γεμίσει το έξοχο αυτό δοχείο με τόση λύπη
που αρχίζει πια να ξεχυλά από τα μάτια. Βολούμνιε, φίλε μου, έλα να σου πω. Τι ορίζει ο κύριος μου? Άκου, Βολούμνιε. Το φάντασμα του Κέσσερα ήρθε ως τώρα σε μένα 2 φορές τη νύχτα. Μια φορά στις Σάρδες και την άλλη απόψε εδώ στους Φιλίππους. Ναι, τώρα πια το ξέρω πως η ώρα μου έχει φτάσει. Όχι, κύριε μου. Ναι, Βολούμνιε. Ναι. Γι' αυτό είμαι βέβαιος. Βλέπεις πως είναι τα πράγματα. Οι εχθροί μας έχουν πια στριμώξει στον κρεμό. Πιο αντρίκαιο είναι να πέσουμε όλοι κάτω μοναχοί μας παρά να περιμένουν να μας πρόξουν εκείνοι. Αγαπητέ Βολούμνιε, το θυμάσαι που πηγαίναμε οι 2 μας στο σχολείο μαζί? Για αυτή μας την παλιά φιλία θα σε παρακαλέσω τώρα να κρατήσεις τη λαβή του σπαθιού μου, ώστε να πέσω επάνω του. Κύριε μου, αυτό δεν είναι φίλου υπηρεσία. Φύγε, κυρία μου. Φύγε. Φύγε, ας μην χάνουμε εδώ μη τη στιγμή. Τότε έχετε γεια. Και εσύ. Και εσύ, Βολούμνιε. Τούτη η μέρα του χαμού θα μου φέρει περισσότερη δόξα από όσοι θα κερδίζουν ο Οκτάβιος και Αντώνιος με την άτιμη νίκη τους. Και τώρα έχετε γεια σας όλοι. Γιατί σε λίγο το Βρούτου η γλώσσα θα έχει πια τελειώσει την ιστορία της ζωής του. Η νύστα μου βαραίνει τα μάτια. Τα κόκαλά μου θέλουν την ανάπαυση που παιδεύτηκαν τόσο να τη βρούνε τούτη την ώρα. Φύγε, φύγε, κυρία μου, φύγε, φύγε. Πηγαίνετε. Πηγαίνετε και θα έρθω αμέσως. Στράτονα! Μείνε παρακαλώ με τον Κύριό σου. Είσαι άνθρωπος πιστός. Όλη η ζωή σου είχε ένα κάποιο τόνο από εντιμότητα. Κράτα λοιπόν το σπαθί μου και στρέψε το πρόσωπό σου πέρα ώσπου να πέσω επάνω. Θέλεις, Στράτονα? Δώσ' μου πρώτα το χέρι σου. Έχε γεια, κύριέ μου. Έχε γεια, πιστέ μου, Στράτονα. Μέρωσε τώρα, Κέσσαρα. Έτσι πρόθυμα ούτε εσένα δεν ήρθα να σκοτώσω. Ποιος είναι αυτός? Άνθρωπος του αρχηγού μας. Στράτονα που είναι ο κύριος σου. Στη Λευτεριά. Μακριά από τη σκλαβιά όπου βρίσκεσαι τώρα εσύ, Μεσάλα. Ο νικητής δεν μπορεί τίποτα άλλο τώρα πια να του κάνει παρά να ανάψει μια φωτιά για αυτόνε. Γιατί ο Βρούτος νικήθηκε από τον ίδιο το Βρούτο. Κανείς άλλος δεν θέλει δοξαστεί από το θάνατό του. Έτσι έπρεπε στο Βρούτο να πεθάνει. Βρούτε, σε ευχαριστώ που κάνεις να βγουν αληθινά τα λόγια του Λουκίιου. Θα ήθελα τους ανθρώπους που υπηρέτησαν το Βρούτο να τους πάρω όλους κοντά μου. Παλικάρι, θέλεις να περάσεις τη ζωή σου μαζί μου? Αν μ' αφήνει ο Μεσάλας θα το κάνω. Μεσάλα, κάνε μου τη χάρη. Πώς πέθανε ο κύριος μου, Στράτονα? Κράτησα το σπαθί και έπεσε πάνω. Πάρε λοιπόν, Οκτάβιε, κοντά σου αυτόν τον άνθρωπο που πρόσφερε τη στερνή υπηρεσία στον Κυριό μου. Ήταν ο ευγενικότερος Ρωμαίος από αυτούς όλους. Όλοι οι συνωμότες έξω από αυτόν έκαναν ό,τι έκαναν από μίσος και φθόνο για το μεγάλο Κέσσαρα. Ενώ τούτον τον έσπρωξε μια τίμια μόνο ιδέα για το καλό του τόπου να πάει μαζί τους. Η ζωή του αισθάθηκε γεμάτη ευγένεια και όλα τα στοιχεία ήταν έτσι σε αυτόν αρμονισμένα, ώστε η ίδια η φύση θα μπορούσε να πει σε όλον τον κόσμο «Να, τούτος ήταν άντρας». Όπως πρέπει στην αρετή του τώρα του φερθούμε και του προσφέρουμε όλες τις νεκρικές τιμές. Μες στη σκηνή μου θα μείνει το κορμί του αυτή τη νύχτα, βαλμένο όπως ταιριάζει σε ένα τίμιο στρατιώτη. Ας προσκαλέσουν το στρατό να ησυχάσει και όλοι τώρα ας χαρούμε τις νίκης μας τα δώρα. Στη σημερινή μικρή αυλαία ακούσαμε το 4ο και τελευταίο μέρος από το έργο του William Shakespeare «Ιούλιος Κέσσαρ», σε μετάφραση Καρθαίου. Έπαιξαν με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί: Μινάς Χατζησάβας, Σταύρος Ζαλμάς,
Δημήτρης Γούσης, Γιώργος Λέφας, Τάκης Βουλαλάς, Χαράλαμπος Χατζηδάκης, Σωτήρης Βάγιας, Λευτέρης Ελευθεριάδης, Ορφέας Ζάχος, Τρίφων Καρατζάς, Πάνος Λαμπρινός, Γιώργος Λιάντος, Δημήτρης Τσούτσης, Αντώνης Αναστασάκης, Γιώργος Παρτσαλάκης. Μουσική επιμέλεια Ολυμπία Κυριακάκη Λουκίσα. Επιμέλεια ήχων Δόμνα Ακατογλίδου Στεφάνου. Ρύθμιση ήχου Σπύρος Καβακόπουλος. Σκηνοθεσία Στέλιος Παπαδάκης. Εισηγήτρια δραματολογίου Έλπη Μαλικέ.